Συντρόφισσες και σύντροφοι, φίλες και φίλοι, σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας εδώ και ζητούμε και συγγνώμη για τη μικρή καθυστέρηση μόλις μιας ώρας στην οποία υποβάλαμε τους πιο συνεπείς από εσάς. Ο τίτλος της σημερινής συζήτησης είναι από την εφημερίδα στο διαδίκτυο «Η μάχη για την ιδεολογική ηγεμονία μετά το τέλος των εφημερίδων» και νομίζω ότι πιο παρατηρητικοί θα προσέξατε ότι το τέλος είναι μέσα σε εισαγωγικά. Δεν είναι τυχαίο, δεν πιστεύουμε, δεν είμαστε της άποψης ότι ζούμε το τέλος των εφημερίδων από τη μια, από την άλλη όμως γνωρίζουμε ότι η συζήτηση περί της κρίσης του τύπου και των νέων μέσων και του διαδικτύου συγκεκριμένα διεξάγεται σε ένα κλίμα που οι εφημερίδες δεν είναι πια αυτό που ήταν και που το ερώτημα πια μπαίνει από τη σκοπιά αυτών όσων από εμάς, εν πάση περιπτώσει, δουλεύουμε είτε στο διαδίκτυο είτε στην εφημερίδα, αλλά δουλεύουμε πάντα σε μια λογική ιδεολογική ηγεμονία ή με πιο γενικούς όρους κοινωνικής χειραφέτησης, με ποιους τρόπους, με ποια μέσα και δουλεύοντας πώς μέσα στα μέσα, είναι δυνατόν να επηρεάσουμε μια διαδικασία που με απλοϊκούς όρους θα την έλεγε κανείς διαδικασία δημιουργίας κοινών τόπων, αυτό που λίγο πιο αφαιρετικά, λίγο πιο θεωρητικά λέμε ιδεολογική ηγεμονία. Δεν θα πω περισσότερα για την αρχή, να πω μόνο ότι με πιο γενικό τρόπο η κρίση του τύπου που τη βιώνουμε και τη βιώνουν πρώτα απ' όλα οι εργαζόμενοι στον χώρο του τύπου και των παραδοσιακών μέσων ενημέρωσης ασφαλώς και δεν σημαίνει κάτι καλό για μια εποχή στην οποία η πολιτική απαξιώνεται και η δημοκρατία απειλείται. Όπως έλεγα όμως δεν έχει νόημα κατά τη γνώμη μας να νοσταλγεί κανείς τον καιρό του εντύπου γιατί ακόμα και αν συμφωνούσε ότι είναι η αναγκαία η επιστροφή στον καιρό του κρατεού τύπου, υπάρχει το ερώτημα αν αυτή η επιστροφή είναι σήμερα εφικτή δεδομένων των δυνατοτήτων και όσων συμβαίνουν σήμερα με έναν γενικό τρόπο στο διαδίκτυο. Όσο και αν μοιάζει αντιφατικό, οι δυνατότητες αυτές που προσφέρει σήμερα το ίντερνετ είναι όλο και μεγαλύτερες την ίδια στιγμή που η ουσιαστική ενημέρωση και η κατανόηση γίνονται όλο και πιο αποσπασματικές. Παρόλα το διαδίκτυο κατηγορείται και όχι άδικα ότι αποθεώνει την ταχύτητα σε βάρος της κατανόησης, ότι εθίζει στην ευκολία αδιαφορώντας για την εγκυρότητα, ότι προτιμά την πολλαπλότητα έναντι της ποιότητας. Υπάρχουν όμως τον τελευταίο καιρό δείγματα, υπάρχουν περιπτώσεις όπως αυτή την τεπτόκραση και θα έχουμε την ευκαιρία στη συνέχεια να μπούμε πιο αναλυτικά σε αυτό. Υπάρχουν δείγματα γραφής τέτοια που μας δείχνουν ότι η επιστροφή δεν είναι πια ρεαλιστική και ότι αντίθετα αυτό που έχουμε μπροστά μας είναι αυτό που θα λέγαμε εμείς, αυτό που λέμε εμείς, η πρόκληση της συνέργειας των μέσων. Να πω πριν δώσω το λόγο στον πρώτο ομιλητή, τον Νίκο Τοφίλη, να σας παρουσιάσω καταρχάς τους ομιλητές. Είναι ο Νίκος Οφίλης από τα αριστερά μου, διευθυντής της Αυγής. Είναι η Κατερίνα Κητίδη από την εφημερίδα Πριν, την ομάδα του Ντετόκραση. Και ποια άλλη ιδιότητα από τα δεξιά μου. Είναι ο Θόδωρος Μιχόπουλος από το δελτίο της ΝΕΤ και την εφημερίδα Εποχή. Είναι ο Πότμος από το διαδικτυακό το Web TV, το Omnia TV, το οποίο και ευχαριστούμε γιατί σήμερα καλείται ζωντανά όπως και χθες τη σημερινή συζήτηση. Και είναι στα άκρα αριστερά μου, από όπως βλέπω εγώ, εσείς τον βλέπετε άκρα δεξιά. Είναι ο Γαλαξιάρχης από το Radio Bubble και από τον blog Παραλληλογράφος. Το τελευταίο που έχω να πω για την απόψινή συζήτηση είναι ότι όλη αυτή την εισίδα για το διαδίκτυο την συνδιαμορφώσαμε με τον ένα τον άλλο τρόπο, το Radio Bubble, το Omnia TV, η αφορμή, το Alter Thes, ο Αντίσταση, ο Παραλληλογράφος και το Red Notebook, από το οποίο προέρχομαι εγώ, είμαι ο Δημοσθένης Παπαδάτος από το rednotebook.gr. Δίνω το λόγο στον Νίκο Τοφίλη και στη συνέχεια θα τα ξαναπούμε. Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε. Το τέλος της εφημερίδας, των εφημερίδων, έχει αναγγελθεί εδώ και 20 χρόνια από τότε που είχε προαναγγελθεί το τέλος των βιβλίων καθώς και του έντυπου πολιτισμού. Ο πολιτισμός της εικόνας υπονόμευσε τη σχέση του αναγνώστη με την εφημερίδα, κάτι που είχε αρχίσει νωρίτερα με την επικράτηση της λεγόμενης καταναλωτικής δημοκρατίας που βασικό έμβλημά της υπήρξε η τηλεόραση. Έκτοτε, η προφητεία του τέλους των εφημερίδων δεν έχει επιβεβαιωθεί, όπως άλλωστε καμία παρεμφερής προφητεία, με πιο εντυπωσιακή τη διάψευση της προφητείας. Ένα μικρό μέρος των εκατομμυρίων sites, μόλις το 5% σχετίζεται με ό,τι μπορεί να θεωρηθεί ως παραγωγή πληροφορίας. Ο αναγνώστης βρίσκεται αντιμέτωπος με διλήμματα που διαφοροποιούν την κοινωνική χρησιμότητα και λειτουργία των μέσων ενημέρωσης. Ο βομβαρδισμός πληροφοριών στο ίντερνετ συχνά οδηγεί στην ανεξέλεγκτη κυκλοφορία πληροφοριών, την παραπληροφόρηση και τελικώς τη διάλυση του ιστορικού παραδείγματος της εφημερίδας, της ενημέρωσης, ως κοινωνική λειτουργίας
τόσο ως προς τους όρους παραγωγής της ενημέρωσης, όσο και ως προς τις αξίες, δεοντολογία αλλά και κοινωνική στράτευση των δημοσιογράφων. Σήμερα ο δημοσιογράφος είναι άλλο ένα επάγγελμα και μάλιστα αυτοϋπονομευόμενο. Η ηλεκτρονική δημοσιογραφία με αιχμή τα sites έχουν διαδραματίσει καθοριστικό ρόλο και διαδραματίζουν σε αυτήν τη νέα πραγματικότητα. Παρά τις τάσεις που ανοιχνεύουμε και στην Ελλάδα, όπου η τεχνολογική καθυστέρηση υπολογίζεται σε μία γενιά, δεν έχει επιβεβαιωθεί η προφητεία της μαζικής μετανάστευσης των εφημερίδων από τον έντυπο στον ψηφιακό χώρο. Και διεθνώς η κατάσταση είναι πιο σύνθετη. Μπορεί να αυξάνει η επισκεψιμότητα των ειδησιογραφικών websites, αλλά η μεγάλη πλειοψηφία των αναγνωστών των εφημερίδων προτιμά την έντυπη από την ηλεκτρονική έκδοσή τους. Άλλωστε, τα sites των αμερικανικών εφημερίδων κατέγραψαν ισχυρή πτώση του κοινού τους από τη στιγμή που σταμάτησε η έντυπη έκδοσή τους. Η υλικότητα της εφημερίδας σχετίζεται με την αξιοπιστία της είδησης. Οι εφημερίδες είναι αναγκασμένες, αυτό είναι το πεπρωμένο τους, να προσαρμοστούν. Η Λιμπερασιόν, για παράδειγμα, προσδιορίζει την προστιθέμενη αξία της εφημερίδας ως την τάση να μην παρακολουθεί, αλλά να φτιάχνει την επικαιρότητα. Δηλαδή έρευνες, αναλύσεις σε βάθος, οπτικές που δεν βρίσκεις αλλού. Ζούμε με την αιμονή της προστιθέμενης αξίας και του διαφορετικού. Είναι μια καλή αιμονή. Κάπως διαφορετικά αλλά και συμπληρωματικά, θα μπορούσαμε να αναφερθούμε στην τάση συναρμογής των εφημερίδων με την ψηφιακή πραγματικότητα, προφυλάσσοντας όμως το DNA της εφημερίδας, που είναι η ιεράρχηση των πληροφοριών, η διάκριση ανάμεσα στο ουσιώδεκτο δευτερεύον, η επιμονή στην αξιοπιστία και όχι στην ταχύτερη πληροφόρηση. Με γνώμονα αυτές τις αρχές, το έντυπο μπορεί να ενισχυθεί από το ψηφιακό, όχι να υποκατασταθεί, ούτε να αλλοιωθεί. Οικονομική κρίση και προϋπάρχουσα αλλά εντυνόμενη κρίση στα μέσα μαζικής ενημέρωσης είναι ένας επιπλέον καθοριστικός παράγοντας που πρέπει να μελετηθεί για τη σχέση ανάμεσα στο έντυπο και ψηφιακό στο χώρο της ενημέρωσης. Κρίση του επιχειρηματικού μοντέλου στα ΜΜΕ. Συσσόρευση τεράστιων κεφαλαίων που θέλουν την πληροφόρηση να είναι στην υπηρεσία αλότριων συμφερόντων, όπως η βιομηχανία όπλων και τζόγου. Αυτό που είναι μια πραγματικότητα σήμερα στην Ευρώπη αρχίζει και στην Ελλάδα να γίνεται, αν δείτε πού κατευθύνονται οι παραδοσιακοί εισαγωγικά εκδότες για να λύσουν τα προβλήματα χρηματοδότησης των επιχειρήσεών τους. Τώρα που κράτος και τράπεζες δεν υφίστανται ως πηγές άντλησης δανειακών κεφαλαίων, αλλά ο τζόγος κυρίως και τα όπλα είναι πολύ καλές business και για αυτούς. Και ταυτοχρόνως, κρίση του μοντέλου με βάση το οποίο η διαφήμιση, σε τελευταία ανάλυση, καθορίζει τη μορφή της ενημέρωσης. Υπάρχει μια καταβύθιση των διαφημιστικών δαπανών και λόγω της οικονομικής κρίσης, αλλά και νωρίτερα έχει αρχίσει κρίση αξιοπιστίας του μοντέλου ενημέρωσης και διαφήμισης και στην Ελλάδα και σε ολόκληρο τον κόσμο. Τώρα, κατά τη γνώμη μου, τώρα ξανά πίσω στον αναγνώστη. Στη δύναμη του αναγνώστη. Ακόμα και πληρωμή στο ίντερνετ. Ήδη συζητείται από μεγάλες εφημερίδες του συστήματος και όχι από εναλλακτικές εκδόσεις. Είναι χαρακτηριστική ιστορία το Financial Times, που μπορείς να διαβάζεις όλη την εφημερίδα πληρώνοντας και να παίρνεις μια γεύση κάποιων κύριων άρθρων δωρεάν. Δυνατότητα να οργανωθεί η δημοκρατική σχέση μεταξύ των εφημερίδων, της εφημερίδας και του πολίτη. Και εδώ ο νέος ρόλος της αριστεράς και των εντύπων της πρέπει να μελετηθεί. Πώς δηλαδή από την εμπειρία των κομματικών οργάνων μπορούμε να πάμε σε εφημερίδες, αριστερές εφημερίδες γνώμης και ενημέρωσης. Γιατί χωρίς ενημέρωση δεν υπάρχει δυνατότητα γόνιμης διατύπωσης γνώμης. Ή καλύτερα, παραγωγής μιας νέας θέασης του κόσμου. Αυτό είναι το στοίχημα
σε συνθήκες εντυνόμενης και βαθιάς κρίσης για τον τύπο, για τις εφημερίδες, για τη συναρμογή του με τον χώρο του ψηφιακού περιβάλλοντος. Η μετάβαση στη νέα σύνθετη πραγματικότητα των ΜΜΕ διεθνώς έχει συνδυαστεί με μεγάλο κόστος θέσεων εργασίας και δικαιωμάτων των εργαζομένων στον τύπο. Αναφέρει μία. Η προσφυγή στον αναγνώστη, που αναφέρθηκα νωρίτερα, είναι μια νέα μορφή τόσο παλαιά. Ευχαριστούμε τον Νίκο τον Φίλη. Να πούμε ότι υπάρχει δυνατότητα στη συνέχεια βέβαια της συζήτησης και για να γίνει μια κουβέντα μεταξύ όσων βρισκόμαστε εδώ, αλλά και να απαντηθούν από μέρους των ομιλητών ερωτήσεις από το κοινό του Omnia TV που καλύπτει σήμερα ζωντανά την απόψινή εκδήλωση. Να δώσω το λόγο στην Κατερίνα Στυγκητίδη, λέγοντας ότι είναι η συνυπογράφουσα, είναι μέλος μάλλον της δημοσιογραφικής ομάδας του Ντεπτόκραση, ενός ιντερνετικού γεγονότος που χωρίς υπερβολή θα έλεγε κανείς ότι κατάφερε να αποκτήσει πανευρωπαϊκή εμβέλεια. Και δεν έχει να κάνει με την ευγένεια του οικοδεσπότη, έχει να κάνει με τους περισσότερους από 700.000 επισκέπτες που είδαν, διέδωσαν, προπαγάνδισαν τον Ντεπτόκραση, μια εξαιρετική παραγωγή όσον αφορά την οικονομική κρίση. Έχει να κάνει με το μικρό διπορικό του, με τη μικρή του σταδιοδρομία στις ευρωπαϊκές πρωτεύουσες. Έχει να κάνει με μια ποιοτική δουλειά που έδειξε ότι δυνατότητες για μια αριστερά που θέλει να κάνει πράγματα και που θέλει να παρέμβει είναι εξαιρετικά μεγάλες και εξαιρετικά νέες μέσα στο διαδίκτυο. Η Κατερίνα, εκτός από το Ντεπτόκραση, όμως είναι και συντάκτρια, είναι και δημοσιογράφος εφημερίδας Πριν. Με αυτή τη διπλή ιδιότητα και ακριβώς έχοντας στο μυαλό μας τη συναρμογή των δύο μέσων, της έχουμε ζητήσει σήμερα μια παρέμβαση. Ο λόγος αυτήν. Ευχαριστώ και εσάς και καλησπέρα. Το θέμα της σημερινής συζήτησης είναι οι εφημερίδες, το διαδίκτυο και η μάχη για την ιδεολογική ηγεμονία. Και θα ήθελα να πω κάποια πράγματα και για τα τρία, για το πώς συνδυάζονται αυτά, ξεκινώντας από μια προσωπική μου θέση που νομίζω ότι δεν είναι πολύ παράλογη. Πιστεύω ότι μέσα στο πλαίσιο των μέσων ενημέρωσης, τόσο η εφημερίδα όσο και το ίντερνετ αποτελούν απλώς όπλα για την πάλη των ιδεών, τα οποία χειρίζονται οι αντιμαχόμενες πλευρές. Υπάρχουν εφημερίδες οι οποίες επίσης προάγουν διαφορετικές ειδήσεις, διαφορετικές αναλύσεις και γενικότερα έναν εναλλακτικό τρόπο σκέψης ή έναν εναλλακτικό πολιτισμό, όπως επίσης υπάρχουν περιοδικά ή ραδιοφωνικοί σταθμοί που επιτελούν την ίδια λειτουργία. Από την άλλη, υπάρχουν χιλιάδες ενημερωτικές ιστοσελίδες, οι οποίες προωθούν ακριβώς την ίδια κουλτούρα τόσο με τις καθεστωτικές σε εισαγωγικά εφημερίδες, όσο και με τα καθεστωτικά ραδιόφωνα ή τηλεοπτικά κανάλια. Δηλαδή, η αλλαγή του μέσου σαφώς επηρεάζει, αλλά δεν αλλάζει ριζικά το μήνυμα. Ιδιαίτερα στις συνθήκες κρίσης, όταν η πρόσβαση στο διαδίκτυο μέσω συσκευών όπως ο υπολογιστής, τα τηλέφωνα, τα smartphones ή οι ταμπλέτες δεν είναι δεδομένη. Το 2010 χαρακτηριστικά, λιγότεροι από τους μισούς Έλληνες, το 44%, έκαναν χρήση του διαδικτύου. Όσον αφορά τις εφημερίδες συγκεκριμένα. Όπως δεν πιστεύω ότι το διαδίκτυο λειτουργήσε ανταγωνιστικά με τις εφημερίδες, κέρδισε τη μάχη και προκάλεσε την παρακμή τους, έτσι δεν πιστεύω και ότι οι εφημερίδες τελείωσαν και ότι αυτό επηρεάζει τη μάχη για την ιδεολογική ηγεμονία. Κάποια φύλλα, ειδικά στην Ελλάδα, μπορεί να κλείνουν, όμως υπάρχουν δύο πράγματα που πρέπει να προσέξουμε. Πρώτον, ότι οι τεχνολογικές εξελίξεις οδηγούν στην εμφάνιση νέων τύπων εφημερίδων, όπως οι εφημερίδες αποκλειστικά για ταμπλέτες, όπως το πρότυπο που μια εφημερίδα που θέλει να κάνει ο Ρούπερτ Μέρντοχ. Δεύτερον, όταν κλείνει το συμβατικό φύλλο μιας εφημερίδας, αλλά δίνει τη θέση του σε μια καθημερινή ψηφιακή έκδοση, δεν μπορεί κανείς να πει ότι αλλάζουν πολλά πράγματα αναφορικά με τις ιδέες που μεταφέρει η έκδοση αυτή. Μάλιστα, θα μπορούσε να πει κάποιος, τραβώντας το από τα μαλλιά, ότι το διαδίκτυο ενισχύει τις ψηφιακές πλέον εφημερίδες. Τους επιτρέπει να παίζουν με εργαλεία που παλαιότερα δεν είχαν στη διάθεσή τους, όπως βίντεο ή real-time κάλυψη των ειδήσεων, και επιτρέπει στους εκδότες να υιοθετούν πιο συγκεντρωτικά μοντέλα για τα ψηφιακά τους εγχειρήματα, όπως έχουμε το newsroom του δημοσιογραφικού οργανισμού Λαμπράκη, σε βάρος βέβαια τόσο των εργαζόμενων όσο και του πλουραλισμού στην ενημέρωση.
Τι γίνεται τώρα με τον πόλεμο των απόψεων στο ίντερνετ? Είναι γεγονός ότι το διαδίκτυο ελαχιστοποίησε τα οικονομικά εμπόδια για όσους θέλουν να εισέλθουν στο χώρο των παραδοσιακών ΜΜΕ. Αυτό διευκόλυνε την εμφάνιση εναλλακτικών μέσων ενημέρωσης. Επίσης, έδωσε τη δυνατότητα για την ανάπτυξη της δημοσιογραφίας των πολιτών, η οποία μπορεί να αγγίσει ή να ξεπερνά ποιοτικά την επαγγελματική δημοσιογραφία και πλέον αποτελεί πηγή για πολλούς επαγγελματίες δημοσιογράφους, ύστερα από διασταύρωση των ειδήσεων που μεταφέρουν. Όμως η μάχη απέχει πολύ από το να κερδιθεί. Μεγάλο κομμάτι του διαδικτυακού κοινού συνεχίζει να επιλέγει για την ενημέρωσή του ιστοσελίδες που ανήκουν σε επιχειρηματικούς ομίλους που μεταφέρουν το κυρίαρχο ιδεολογικό πλαίσιο. Επίσης, ένα κομμάτι της ενημέρωσης διαμορφώνεται από παίκτες που βασίζονται σε διαπροσωπικές σχέσεις όπως το Facebook ή ακόμα και σε αλγόριθμους, όπως συμβαίνει με τα αποτελέσματα της αναζήτησης στο Google όταν κάποιος ψάχνει μια είδηση. Εδώ λοιπόν, σε αυτή τη μάχη για την ιδεολογική ηγεμονία, δεν υπάρχει ένας παραδοσιακός αντίπαλος, αλλά ένα πολύ πιο πολύπλοκο μέτωπο για να αντιμετωπίσει κάποιος. Τέλος, η στροφή του κοινού προς την εύπεπτη πληροφορία, προς το αστείο και το εφήμερο, που είναι η μεγαλύτερη κατάκτηση των κυρίαρχων ιδεολογικών μηχανισμών και ήταν ακόμα και πριν την ευρεία διάδοση του ίντερνετ, ανάγκησε κυρίαρχους παίκτες της ενημέρωσης και στον ψηφιακό κόσμο, κίτρινες ή ροζ ψευτοδημοσιογραφικές ιστοσελίδες και blogs, που λειτουργούν κατασταλτικά ουσιαστικά στην ικανότητα της σκέψης. Ένα βασικό ερώτημα λοιπόν για μένα είναι, εάν μπορούν να φέρουν πραγματικά την άνοιξη εναλλακτικά επαγγελματικά ενημερωτικά μέσα, που όμως βασίζονται στους καθιερωμένους κανόνες του παιχνιδιού της αγοράς? Η δική μου απάντηση είναι πως αυτό έχει αποδειχθεί εξαιρετικά δύσκολο. Υπάρχουν πολύ γενναίες και καλές προσπάθειες. Όμως τίθεται πάντα το ζήτημα της βιωσιμότητας. Η διαφημιστική δαπάνη, παρόλο που αυξήθηκε κατά 15,4% στο ίντερνετ μέσα στο 2010, παραμένει χαμηλή και μια τράπεζα ή μια εταιρεία κινητής τηλεφωνίας δύσκολα θα σου δώσει μπάνερ αν συνεχώς χτυπάς τις κακές πρακτικές της. Εξάλλου, δεν τίθεται θέμα μόνο δυσκολίας, αλλά και αξιοπιστίας απέναντι στο κοινό όταν έχεις ένα εναλλακτικό μέσο που παίζει διαφημίσεις. Τα χαμηλά έσοδα δεν επιτρέπουν τη διεξαγωγή συχνών και σε βάθος δημοσιογραφικών ερευνών, ενώ ενισχύουν την εξάρτηση από κατεστημένες πηγές ειδήσεων, όπως τα ειδησιογραφικά πρακτορία, που μεταφέρουν και τις κατεστημένες απόψεις. Γι' αυτό πιστεύω ότι είναι απαραίτητο ένα διαφορετικό μοντέλο. Στο Τιτόκραση, το ντοκιμαντέρ που κάναμε με τον Άρη τον Χατζηστεφάνου και τον Λεωνίδα τον Βατικιώτη, έτσι ώστε να δημιουργηθεί ένα ισχυρό σύνολο μέσων που να μπορούν συλλογικά να πολεμήσουν στη μάχη των ιδεών. Και με αυτό τον προβληματισμό θα ήθελα να κλείσω. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς την Κατερίνα την Κητίδη. Να δώσω το λόγο στον Θόδωρο τον Μιχόπουλο, ο οποίος είναι εδώ και αυτός με δύο ιδιότητες. Η μία είναι αυτή του αρχισυντάκτη του Δελτίου της ΝΕΤ και η άλλη είναι του συντάκτη του δημοσιογράφου της καλής εφημερίδας της εποχής, που εδώ και περισσότερα από 20 χρόνια δίνει τη μάχη για την αποκατασταθεί. Ο λόγος στον Θόδωρο. Καταρχήν ευχαριστώ για τα καλά λόγια για την εποχή. Στο θέμα τώρα. Το 2006 το Economist κυκλοφόρησε με ένα τίτλο «Ποιος σκότωσε την εφημερίδα». Μέχρι σήμερα δεν έχει απαντηθεί. Το σίγουρο είναι ότι το διαδίκτυο έχει δημιουργήσει μεγάλη αναστάτωση σε όλο το χώρο των μέσων ενημέρωσης. Άλλωνε, ενώ οι αναγνώστες του Twitter, όπου υπολογίζονται ότι είναι γύρω στα 200 εκατομμύρια χρήστες του Twitter, από τους οποίους τα 100 εκατομμύρια είναι ενεργοί, μιλάμε για όλο τον κόσμο, και του Facebook έχει 750 εκατομμύρια χρήστες, και τα διάφορα blog και το site, οι αναγνώστες λοιπόν λειτουργούν είτε ως άμεσες πηγές, είναι σε μια διαδήλωση, σε μια πορεία κάπου, είτε ως συμμετέχοντες με σχόλια, κρίσεις και οτιδήποτε άλλο, είτε ως διανομή στην είδηση, την αναπαράγουν. Αυτή τη στιγμή στο διαδίκτυο οι χρήστες έχουν στο 1 δισεκατομμύριο, γεγονός που δεν μπορεί να αγνοήσει κανένας. Επιχειρηματίας, εφημερίδα, κόμματα, περίεργοι, όποιος θέλετε. Με ένα παλιό ρητό ότι όποιος κατέχει την πληροφορία έχει και την εξουσία, ισχύει. Το ξέρετε καλύτερα από μένα και ισχύει ότι το διαδίκτυο μεταδίδει και μπορεί να αμφισβητήσει κανένας. Όμως, τα συστήματα όμως, ποιο πρακτορείο τουριστικό θα σου βγάλει, ποια εφημερία θα σου βγάλει πρώτη, ποια είδηση θα σου περάσει πρώτη, δεύτερη, τρίτη. Πληρώνουν άνθρωποι για να περνάει πρώτο το όνομά τους στην αναζήτηση του Google. Χαρακτηριστικό είναι ότι το 1996, όταν ο Bill Gates πουλάγε τα Windows, είχε προκαταστήσει το σύστημα για να καθίστανται αυτόματα στο
όταν πέρανε τα Windows στο κομπιούτερ σου και τον Explorer του. Ήταν ο Navigator δικός του. Ακόμη και η Αμερικανική κυβέρνηση παρενέβη να σταματήσει αυτό το πράγμα μετά από καταγγελία άλλης εταιρείας ότι πλέον γίνεται μονοπόλιο. Αυτή τη στιγμή ξέρουμε ότι ελέγχουν η Google και το Yahoo ελέγχει πλέον τα ψαχτήρια, ας το πούμε έτσι. Η Microsoft και τα Mac ελέγχουν τα κείμενα. Και ο Firefox και ο Explorer ελέγχουν πλήρως την πλοήγηση στο ίντερνετ. Σχετικά με την είδηση, η παραδοχή... ...ότι έριξες πολίτες ως νερό στο κρασί τους. Τι εννοώ? Άρχισαν να επιτρέπουν τα σχόλια, τις παρατηρήσεις. Γράφουν ένα κείμενο κάποιος αρθρογράφος τους και από κάτω σε επιτρέπουν να γράψει σχόλια. Λογικό είναι, κάποιοι θα λογοκρίνονται, αλλά είναι σε καθημερινή και σε κάθε λεπτό να μπορούν να κατεβάζουν την άποψή τους. Αυτά για τους παραδοσιακούς εκδότες. Στα άλλα μέσα τα δικά μας, το θέμα είναι πόσο η είδηση είναι αξιόπιστη ή όχι. Εδώ υπάρχουν συγκεκριμένα προβλήματα, τόσο ποιος μεταφέρει την είδηση και το σύνθεση είναι ότι αυτά τα ανεξάρτητα δίκτυα δεν έχουν επαγγελματίες δημοσιογράφους, δεν και να μην έχουν, δεν πληρώνουν ανθρώπους να κάνουν αυτή τη δουλειά και δεν έχουν πολλές φορές τη γνώση. Τελευταίο παράδειγμα, η κατάληψη που έγινε από φοιτητές στην ΕΡΤ, έτσι, τα παιδιά τράβηξαν ένα καταπληκτικό βίντεο, είχαν και φωτογραφίες, όμως το έδωσαν στη δημοσιότητα την επόμενη μέρα. Δεν μπόρεσαν να το προωθήσουν εκείνη την ημέρα. Εκείνη την ημέρα λοιπόν το προώθησαν τις φωτογραφίες, τουλάχιστον στα blog που είδα εγώ, άνθρωποι, επαγγελματίες, δημοσιογράφοι που τράβηξαν δύο φωτογραφίες, ανέβασαν γρήγορα στο Twitter και τις έδωσαν δεξιά-αριστερά και μοίρασαν και την είδηση. Ως προς τώρα την ηγεμονία της είδησης. Η είδηση δεν έρχεται όποτε θέλει αυτή. Δεν είναι προκαθορισμένη. Σε αυτό λοιπόν το πεδίο, το πότε έρχεται η είδηση και στην ταχύτητα, έχει κερδίσει το ίντερνετ. Αυτό δεν σημαίνει ότι το τέλος των εφημερίδων. Έχει κερδίσει προς την ταχύτητα. Δεν έχει κερδίσει όμως ακόμη ως προς την άποψη. Δηλαδή, την ατζέντα, ακόμη και στη χώρα μας την καθορίζουν τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων και οι ειδήσεις των 8 μέχρι στιγμής. Ακόμη και σε παγκόσμιο επίπεδο, εγώ δεν θυμάμαι άλλη περίπτωση πέρα από τα Wikileaks που να έχουν καθορίσει παγκόσμια ατζέντα ή το Spiegel με κάποια δημοσιεύματα που έβαζε Παρασκευή βράδυ και τρέχαμε όλοι αν κλείνει η Ελλάδα, δεν κλείνει σήμερα και κλείνει τη Δευτέρα και οι αγορές είναι έτσι. Μέχρι στιγμής δηλαδή βλέπουμε ότι το διαδίκτυο δεν έχει καταφέρει να δημιουργήσει, να έχει την πολιτική ηγεμονία, να πάρει την πολιτική ηγεμονία και να βάζει αυτά τα θέματα. Τα θέματα εξακολουθούν να τα βάζουν οι ειδήσεις των 8 και οι τίτλοι των εφημερίδων. Τη μάχη της διαφήμισης την έχει κερδίσει το διαδίκτυο. Αυτή τη στιγμή, σας λέω στοιχεία του 10, δόθηκαν δηλαδή σε διαφήμιση 25,8 δις δολάρια στο διαδίκτυο έναντι 22,8 δις δολάρια στις εφημερίδες. Το 10 είναι η πρώτη χρονιά που στη διαφήμιση το διαδίκτυο περνάει τις εφημερίδες. Στην Ελλάδα το πρώτο εξάμηνο του 2011, το πρώτο εξάμηνο, δεν έχω στοιχεία για τις εφημερίδες, η διαφημιστική δαπάνη στο online, στο ίντερνετ ήταν 40 εκατομμύρια ευρώ και αφορούσε περίπου 25 εταιρείες που τζιράρουν μέσα από το διαδίκτυο και έχουν επικύρωση 150 ιστοσελίδες. Μερικά στοιχεία από τη Monde Diplomatique είναι όλα μέχρι το 2009. Δεν υπάρχουν καινούργια στοιχεία. Υπολογίζεται ότι η κυκλοφορία των εφημερίδων μειώνεται κατά 2% κάθε χρόνο. Με βάση τώρα τα στοιχεία του Economist, θα δημοσίευσε την προηγούμενη Πέμπτη κατά σύμπτωση καθημερινή. Την περίοδο 2005-2009 η μέση κυκλοφορία στις ανεπτυγμένες χώρες έχει πέσει, σας διαβάζω, Βρετανία 15,9, Αμερική 13,3, είπα 13,3, Γερμανία 8,3, πτώση είναι αυτό, Γαλλία 5,8, Ιαπωνία 4,2, Αυστραλία 3,8, ενώ αντίθετα έχουμε αύξηση στις ανεπτυγμένες χώρες. Νότια Αφρική 6,1, Κίνα 10,4, Βραζιλία 20% και Ινδία 39,7%.
Η μεγαλύτερο ποσοστό αύξηση της πωλήσης εφημερίδων την τελευταία πενταετία καταγράφεται στην Αφρική, όπου ενώ στη Βόρεια Αμερική είχαμε 10% πτώση. Το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι στις αναπτυσσόμενες χώρες τα social media, Twitter, Facebook κλπ. Δεν έχουν καμία ανάπτυξη. Είναι κάτω από το 5% στην Ινδία, λίγο καλύτερα στη Βραζιλία, Νότια Αφρική, δεν υπάρχουν στοιχεία για την Κίνα, που πιθανόν το ίντερνετ να είναι κλειδωμένο. Σε αντίθεση με τις ανεπτυγμένες χώρες, όπου πάνω από το 50% του πληθυσμού της Αυστραλίας δουλεύει το Twitter και το Facebook, είναι κοντά στο 50% Βρετανία και ΗΠΑ, 35% Γαλλία, κάτω από 25% η Γερμανία. Εφημερίδα διαδίκτυο, το ερώτημα που έβαλε η συζήτησή μας. Απάντηση εγώ προσωπικά δεν έχω. Ένα από τα πλεονεκτήματα της τηλεόρασης και του ραδιοφώνου είναι ότι η χρήση τους στο σπίτι μπορεί να συνδυάζεται και με άλλες δραστηριότητες. Πηγαίνει από το ένα δωμάτιο στο άλλο, ακούς το ραδιόφωνο, τηλεόραση, κάνεις οτιδήποτε. Οι εφημερίδες διαβάζονται εύκολα, μπορεί να τις τσαλακώσει, να τις πετάξει, να τις πάρει στην παραλία. Τώρα που κάνει και κρύο, να τη βάζει και από μέσα. Έχουν μια άλλη χρήση. Ο χρήστης του διαδικτύου χρειάζεται αφοσίωση. Πρέπει να είναι μπροστά σε μια οθόνη ή στο κινητό του να κοιτάει και να ψάχνει. Μια ταινιούλα κυκλοφορεί στο ίντερνετ, παρουσιάζει την εξέλιξη προφητικά του τύπου. Έχει ένα διαφημιστικό του New York Times που ανακοινώνουν πως σταματούν την ηλεκτρονική τους έκδοση το 2014 και διατηρούν μόνο μια έκδοση στο χαρτί που θα είναι μόνο για τους ελίτ και τους ηλικιωμένους. Γιατί το πρόβλημα πλέον είναι ότι ο κόσμος δεν καταναλώνει ειδήσεις. Έχει σταματήσει να καταναλώνει ειδήσεις. Μειώνεται το ενδιαφέρον του κόσμου για τις ειδήσεις. Εγώ πιστεύω ότι θα υπάρξει ένας εύφραστος συμβιβασμός μεταξύ εφημερίδων και ίντερνετ. Μπορεί να δούμε να κυκλοφορούν εφημερίδες 2-3 φορές τη βδομάδα που να περιέχουν άθρα και τις καθημερινές ειδήσεις που δεν έχουν ουσία το οτιδήποτε να το αναλάβουν τα αδελφά δίκτυα, δηλαδή τηλεοράσεις, κινητά τηλέφωνα, ραδιόφωνα και όλα τα υπόλοιπα. Έχω κάποια στοιχεία για να σας δώσω μια... Σας δίνω τα τελευταία στοιχεία, είναι του Σεπτεμβρίου, δηλαδή από 1 μέχρι 27 Σεπτεμβρίου, δεν μπορούσα να είναι πιο φρέσκα. Τα χτυπήματα στο ίντερνετ στην Ελλάδα είναι μέσος όρος ημέρας μοναδικού χρήστη. Δηλαδή, τι εννοούμε μοναδικού χρήστη? Μπαίνει από τον ίδιο υπολογιστή. Δηλαδή, αν μπει 5 φορές αυτό στη διάρκεια της ημέρας, από τον ίδιο υπολογιστή δεν θα μετρηθεί ως 5 φορές, θα μετρηθεί ως 1. Είναι το NGR πρώτο με 285.000 χτυπήματα. Μετά είναι το μετεωρολογικό, δηλαδή 208. Δύο αθλητικά ιντερνετικά που είναι με κύριο 215. Μετά είναι ελευθεροτυπία 120.000 την ημέρα, θα λέω χτυπήματα, έτσι. Τα νέα, αυτά είναι περίπου και όποιος θέλει μπορεί να τα δώσει μετά όλα. Αυτά από μένα και ό,τι άλλο βγει στην πορεία. Ευχαριστώ. Ευχαριστήσουμε και εμείς τον Θοδωρό και σε μια προσπάθεια να δικαιώσω το ρόλο του συντονιστή που μου έχει αποδοθεί στη σημερινή βραδιά. Να πω το αφενός ότι αύριο είναι προγραμματισμένη μια συζήτηση, μια συνέλευση, να δούμε σε τι εύρος, των αριστερών blogger με τίτλο «Η πρόκληση της συνέργειας», μια προσπάθεια να δούμε τρόπους και τόπους στους οποίους θα μπορούσε να υπάρξει μια συνεργασία μεταξύ των ανθρώπων που είναι αριστεροί και που θέλουν και καταλαβαίνουν την ανάγκη του να υπάρξει ένας κοινός βηματισμός στο διαδίκτυο. Είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει όλο αυτό το τριήμερο στο πλαίσιο του Φεστιβάλ της Νεολαίας Συνασπισμού, στην παράδοση των Φεστιβάλ της Νεολαίας Συνασπισμού. Δεν είναι ωστόσο η πρώτη φορά γενικά που μαζεύονται blogger και άνθρωποι που ασχολούνται με τον ένα ή τον άλλο τρόπο από το διαδίκτυο. Υπήρξε ένα πρόσφατο παράδειγμα τον Ιούλιο στο πλαίσιο του κύκλου σεμιναρίων της Ερμούπολης, όπου μέσα σε άκρες ο ίδιος κόσμος ξαναβρέθηκε για να συζητήσει και για το διαδίκτυο γενικά, αλλά και για τις δυνατότητες που υπάρχουν συνεργασίας στο πλαίσιο που περιγράφω, ανθρώπων που έχουν μια ένταξη ή που με ένα γενικό τρόπο συμμετέχουν σε κοινωνικά κινήματα και βλέπουν την ανάγκη μιας κοινής καταγραφής, ενός κοινού βηματισμού στο πλαίσιο του διαδικτύου. Προσπαθούμε να συνεχίσουμε αυτή τη λογική και στο πλαίσιο του Φεστιβάλ της Νεολαίας Συνασπισμού. Αύριο λοιπόν, γύρω στις 8, με την καθυστέρηση που λίγο πολύ υποψιάζεστε, έχουμε βάλει μια συνέλευση των ανθρώπων που διαχειρίζονται blog, είναι σχεδιαστές ιστοσελίδων, παρεμβαίνουν στο διαδίκτυο με θέμα την πρόκληση της συνέργειας. Αυτό είναι το τελευταίο που είχα να πω πριν δώσω το λόγο στον Πότμο. Ο Πότμος εκπροσωπεί το Omnia TV. Είναι το πιο σοβαρό, νομίζω, πείραμα λειτουργίας στην Ελλάδα διαδικτυακής τηλεόρασης.
στο πλαίσιο της οποίας καλύπτουν και σήμερα τα παιδιά την σημερινή εκδήλωση. Ας μας μιλήσει ο Πότμος για όλα αυτά. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ τσινάω λίγο βασικά με τον τίτλο της απόψινης συζήτησης, δεδομένου ότι θεωρώ ότι συγκρίνονται ένας ελέφαντας με έναν ολόκληρο ζωολογικό κήπο. Για παράδειγμα, όταν λέμε εφημερίδα ή διαδίκτυο, εννοούμε από τη μία ένα μέρος, ένα τμήμα των παλιών παραδοσιακών μέσων. Τα παλιά παραδοσιακά μέσα συμπεριλαμβάνουν την τηλεόραση, το ραδιόφωνο, το τηλέφωνο, την ντουντούκα, τη φωνή από τον μπαλκόνι, την ανταλλαγή επίσης γραπτών επιστολών. Όλα αυτά εντάσσονται στα παραδοσιακά μέσα. Το διαδίκτυο είναι ένα τελείως διαφορετικό παράδειγμα επικοινωνίας, το οποίο τώρα σιγά σιγά αρχίζει να διαχέεται σε όλες τις, σε όλα τα κομμάτια της ζωής μας. Πλέον, εδώ και ένα χρόνο περίπου, εγώ προσωπικά έχω ένα αξιοπρεπές κινητό, το οποίο μπορεί και συνδέεται σοβαρά, αξιόπιστα στο διαδίκτυο. Φτηνένουν σιγά σιγά τα πακέτα δεδομένων με τα οποία μπορεί κάποιος να συνδεθεί στο διαδίκτυο. Βγαίνουν σιγά σιγά συσκευές οι οποίες μπορούν να βοηθήσουν τον κόσμο να παρακολουθήσει καλύτερα περιεχόμενο από το διαδίκτυο. Για παράδειγμα, τα ηλεκτρονικά βιβλία. Σας διαβεβαιώ ότι είναι πολύ, δεν έχω, αλλά το έχω δοκιμάσει και είναι πολύ πιο άνετο να χρησιμοποιήσει ένα ηλεκτρονικό βιβλίο από ένα παραδοσιακό βιβλίο. Πέρα από τα συναισθηματικά μας κολλήματα με το βιβλίο, είναι πολύ πιο εύκολο. Τα παιδιά τα οποία θα γεννηθούν με ηλεκτρονικά βιβλία δεν θα θέλουν ποτέ να πιάσουν στα χέρια τους κλασικά βιβλία, εκτός από ιστορικούς ή συναισθηματικούς λόγους, να τα μελετήσουν, όπως μελετάμε εμείς τα χειρόγραφα, τους πάπυρους και όλα αυτά. Λοιπόν, συγγνώμη που πλάτιασα. Τα δύο διαφορετικά λοιπόν αυτά παραδείγματα των παλαιών μέσων και των νέων μέσων συνοψίζονται στο ερώτημα αν το διαδίκτυο είναι δημοκρατικό. Όχι, δεν είναι. Το διαδίκτυο δεν είναι δημοκρατικό. Δεν έχει θεσμούς. Και όπου σχηματίζονται είναι προσωρινοί και διαλύονται σύντομα ή μετασχηματίζονται σε κάτι εντελώς διαφορετικό. Το διαδίκτυο είναι κατά βάση αναρχικό. Επικρατούν δομές προσωρινές οι οποίες προκύπτουν από εθελοντική αυτοοργάνωση. Το ίδιο πράγμα ισχύει και για την ειδησιογραφία στο διαδίκτυο. Μπορεί την ατζέντα ακόμα να τη βάζουν τα παραδοσιακά μέσα, όπως είπε ο Θόδωρος, και καλώς το είπε, γιατί έχουν μεγαλύτερη διάδοση από το διαδίκτυο. Ακόμα το διαδίκτυο είναι στις αρχές του, είναι στη βρεφική του ηλικία. Επομένως, όταν κάποια στιγμή όλοι οι άνθρωποι θα μπορούν να έχουν πρόσβαση στο διαδίκτυο, η ειδησιογραφία θα είναι υπόθεση του καθενός μας. Δηλαδή, όλοι θα έχουν κοντά τους μια συσκευή προκειμένου να αναπαράξουν, θα έχουν πάνω τους μια συσκευή προκειμένου να αναπαράξουν ένα γεγονός το οποίο συμβαίνει δίπλα τους. Από εκεί και πέρα, ο νέος ρόλος ο οποίος σχηματίζεται στο διαδίκτυο είναι αυτός του φίλτρου. Είναι ένας διαφορετικός ρόλος από αυτόν του αρχισυντάκτη, γιατί δεν θέτει δεν βάζει την ατζέντα, δεν κρίνει, απλώς αξιολογεί τις πληροφορίες οι οποίες περιέρχονται υπόψη του. Δεν είναι σίγουρα ένα άτομο, θα μπορούσε ποτέ η δουλειά αυτή να γίνει από ένα άτομο, παρά μόνο ομαδικά, από ανθρώπους οι οποίοι αφιερώνουν χρόνο και συνεργατικότητα για να συμβεί αυτό, και αξιολογώντας τη ροή των κομματιών πληροφορίας που έρχονται προς αυτούς, να κάνουν την διασταύρωση, την επαλήθευση και την ταξινόμηση των ειδήσεων αυτών σε κατηγορίες. Δεν θα έλεγα ιεράρχηση, ακούστηκε και αυτός ο όρος. Η ιεράρχηση δυστυχώς είναι κάτι το οποίο έχει προκαλέσει όλα τα προβλήματα που έχουν τα παραδοσιακά μέσα. Είναι αυτό που προκαλεί την ατζέντα. Η ατζέντα είναι το κύριο εργαλείο στην μάχη της ιδεολογίας, και το διαδίκτυο αυτό που φέρνει είναι ουσιαστικά το τέλος της μάχης της ιδεολογίας και την αυγή της κυριαρχίας της πραγματικότητας και του λόγου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να
ευχαριστήσουμε τον Πότιμο και να δώσω το λόγο στον Γαλαξιάρχη. Και αυτός με διπλή ιδιότητα, αλλά στην περίπτωση του νομίζω, θα με διορθώσει να κάνω λάθος, είναι διπλή ιντερνετική ιδιότητα. Η μία είναι στο Radio Bubble, το πρώτο ιντερνετικό ραδιόφωνο που λειτουργήσε στην Ελλάδα και λειτουργήσε με αξιώσεις. Η δεύτερη είναι στο blog Παραλληλογράφος. Τα περισσότερα νομίζω έχει να τα πει αυτός. Λοιπόν, επειδή ο Γαλαξιάρχης είναι λίγο υπερφύαλο όνομα, το μικρό μου είναι Πέτρος. Τέλος πάντων. δεν είμαι τόσο αισιόδοξος ο σύντροφος Πότμος για το... Ναι, βέβαια, πάρα πολύ αισιόδοξος. Εγώ λέω δεν είμαι τόσο αισιόδοξος για το πόσο το ίντερνετ είναι... Κατάργησε την πραγματικότητα. Ναι, ότι δεν υπάρχουν καθόλου δομές. Είναι όμως ένα τεράστιο θέμα, πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ ενδιαφέρον. Λοιπόν, ξεκινάω για να κάνω και εγώ λίγα και τον έξυπνο, με ένα τσιτάροντας τον Χένρι Λούις Μένκεν, ο οποίος είναι ένας προπολεμικός Αμερικάνος αρθρογράφος, κριτικός και σατερικός, που είπε ότι η εφημερίδα, λέει, είναι η συσκευή που κάνει τον άσχετο πιο άσχετο και τον τρελό πιο τρελό. Δεν ξέρω τι εικόνα θα μπορούσε να έχει για το ελληνικό ίντερνετ του 21ου αιώνα, αλλά λίγος πολύ αυτό ισχύει αυτή τη στιγμή εδώ πέρα, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές παρανοήσεις σχετικά με το τι είναι ενημέρωση, διαδικτυακή ενημέρωση, και η προσπάθεια που γίνεται με στερεότυπα να την ορίσουν. Πριν πάμε όμως στο θέμα του διαδικτύου, θα ήθελα να πω ένα πολύ μικρό κομματάκι για τις εφημερίδες. Θεωρώ ότι στην Ελλάδα δεν συμβαίνει αυτό που συμβαίνει στις υπόλοιπες χώρες της Δύσης. Δεν υπάρχει τάση σε ό,τι αφορά τις σχέσεις εφημερίδων ίντερνετ. Για άλλους λόγους στην Ελλάδα οι εφημερίδες βιώνουν κρίση και οι καμπύλες μετάβασης δείχνουν ότι δεν σχετίζεται με το web. Στην Ελλάδα ακόμα κυριαρχεί, είμαστε στη φάση της απόλυτης κυριαρχίας της τηλεόρασης. Είναι ενδιαφέρον ότι λίγο πριν την κρίση, στοιχεία πριν την οικονομική κρίση, το 2007 συγκεκριμένα, από έρευνα της Public Issue, προέκυπτε ότι μόνο οι μισοί Έλληνες αγοράζαν εφημερίδα και σε καθημερινή βάση ένα στους 10. Τότε το 70% επέλεγε την τηλεόραση για να ενημερωθεί και μόλις 12% διάβαζαν blogs ή άλλα sites για να ενημερωθούν. Σημειωτέων 8 στους 10 παρακολουθούσαν τηλεόραση πάνω από 2 ώρες καθημερινά, τώρα αυτά τα νούμερα είναι ακόμη πιο αυξημένα. Την ίδια εποχή, ένας στους 2 Αμερικανούς δήλωνε ότι έχει αγοράσει εφημερίδα την προηγούμενη ημέρα. Πέρσι, στις ΗΠΑ, το ποσοστό ενημέρωσης από το ίντερνετ ξεπέρασε αυτών των εφημερίδων για πρώτη φορά. Με βάση την επίσκεψη ή αγορά τουλάχιστον 3 φορές την εβδομάδα, ίντερνετ ή εφημερίδες αντίστοιχα, το ίντερνετ ήταν 46% και οι εφημερίδες ήταν 40%. Στην Ελλάδα δεν είναι συγκρίσιμα τα ποσοστά, γιατί ακόμα έχουμε χαμηλή διείσδυση. Αυτό που είπε η Κατερίνα πριν, ότι λιγότερο από τους μισούς Έλληνες έχουν ουσιαστικά πρόσβαση στο ίντερνετ. Όπως είπα πριν, ενημερώνονται κατά βάση από την τηλεόραση και κατά την άποψή μου οι εφημερίδες περνούν κρίση εγκυρότητας και περιεχομένου. Για να το πω πιο λαϊκά, πληρώνουν τον ανταγωνισμό της σακούλας αυτή τη στιγμή. Σε συνδυασμό με την οικονομική κρίση και ό,τι αυτό σημαίνει, βέβαια. Τώρα, σε ό,τι αφορά το ίντερνετ. Επειδή στην Ελλάδα τα πάντα συζητούνται με όρους αφίσας και πολλοί νεοτερισμοί εισάγονται στην καθημερινότητά μας μπαλωματικά, ενίοτε και ξαμπλωματικά, είναι λογικό να παρουσιάζονται μεγάλες παρανοήσεις σε ένα καινούριο και ραγδαία εξελισσόμενο μέσο όπως το ίντερνετ. Blogs και sites βαφτίζονται ενημερωτικά, παύλα δημοσιογραφικά, συχνά από τους ίδιους κατόχους τους και από το ίντερνετικό κοινό που τα διαβάζει όμως, οδηγώντας σε παρανοήσεις. Δεν υπάρχει διαδικτυακή δημοσιογραφία στην Ελλάδα, είναι η υπόψη μου, πέρα από την ιντερνετική παρουσία των παραδοσιακών εντύπων και κάποιων λίγων ανεξάρτητων κατά βάση ιδιωτικών διαδικτυακών μέσων, που όμως και αυτά εμφανίζουν κάποια ξεπερασμένα χαρακτηριστικά από τα παραδοσιακά media. Κατά την άποψή μου, δεν ξέρουν ακόμα να εκμεταλλεύονται τις δυνατότητες του μέσου, όπως περιγράψε ο Πότμος,
και επαναλαμβάνουν σφάλματα του εντύπου που έχουν να κάνουν με εντύπωση, με βερμπαλισμό που δεν ταιριάζουν στο ίντερνετ, δεν έχουν και καμία ουσία. Μια μεγάλη παρανόηση γίνεται με το κατά πόσο ένας blogger είναι ταυτόχρονα και δημοσιογράφος, γιατί πολλοί νομίζουν ότι ενημερώνεται από τα blogs. Ο blogger δεν είναι δημοσιογράφος. Δεν ενημερώνει, δεν είναι καν αξιόπιστη πηγή. Αν δίναμε έναν ορισμό έτσι χαλαρό, θα μπορούσαμε να το πούμε ότι είναι η web κουτσομπόλα. Ξέρει μόνο τα της γειτονιάς του, έχει πάντα προσωπική άποψη, έχει προηγούμενα με το αντικείμενο που ασχολείται και ψοφάει να τα πει παρά έξω. Ψοφάει να προβληθεί ουσιαστικά. Ταυτόχρονα όμως η ενασχόληση με την κάλυψη της πολιτικής πραγματικότητας σε συνδυασμό με το συνήθειο της αναδημοσίευσης που δημιούργησε ένα στρεβλό ορισμό του blogging στην Ελλάδα έχει δημιουργήσει ένα ιδιότυπο χάρτη ο οποίος σημειωτών επηρεάζεται από την οικονομική κρίση. Αξίζει ας πούμε να σημειωθεί ότι οι 3 στα 5 πρώτα blogs του WordPress στην Ελλάδα είναι πολιτικού παύλα ενημερωτικού περιεχομένου. Κάτι το οποίο είναι ασυνήθιστο για χώρα της Δύσης. Εγώ στη λίστα τέλος πάντων που έχω δει δεν έχω δει τέτοιο πράγμα να επαναλαμβάνει. Συνήθως είναι αθλητικά, είναι lifestyle και προσωπικά blogs. Βέβαια, ούτως ή άλλως η εικόνα της παραδοσιακής δημοσιογραφίας δεν είναι ιδανική. Έχουμε ένα θεσμικά διάτριτο και βαθύ αδιαπλεκόμενο περιβάλλον. Και παρατηρείται διάχυση αυτού του περιβάλλοντος και πολλαπλασιασμός όλων των παθογενειών του στο διαδίκτυο. Η ανωνυμία και η ψευδονυμία, κακά τα ψέματα, αποτέλεσαν καταφύγιο για δημοσιογράφους που ήθελαν να προωθήσουν προσωπικές ατζέντες ή ακόμα και να εκβιάσουν. Ταυτόχρονα όμως και να βγάλουν στη δημοσιότητα ειδήσεις που στο δικό τους μέσο θα απαγορευόταν ή θα περιοριζόταν τέλος πάντων η δυνατότητα, είτε λόγω γραμμής είτε λόγω συμφερόντων του ιδιοκτήτη τους. Επίσης στο ίντερνετ υπήρξε και ένα παράθυρο για να αποφύγουν το λεγόμενο τυποκτώνο νόμο, τη βιομηχανία τέλος πάντων αγωγών που έστειναν οι πολιτικοί σε επώνυμους δημοσιογράφους, χτυπώντας μάλιστα ανθρώπους οι οποίοι ήταν εργαζόμενοι. Οπότε το ίντερνετ ουσιαστικά έγινε καταφύγιο για πολλούς από την έντυπη δημοσιογραφία. Όχι επώνυμα. Το ερώτημα είναι αν το ίντερνετ θα είναι υπεύθυνο για τον θάνατο των εφημερίδων, ο οποίος όπως υπόθηκε έχει προβλεφθεί αλλά δεν υφίσταται. Η απάντηση νομίζω είναι και ναι και όχι. Αργά ή γρήγορα η έντυπη και στατική εφημερίδα πιστεύω ότι θα πεθάνει. Ο Φίλιπ Μάιερ, ένας καθηγητής του Πανεπιστημίου της Βόρειας Καρολίνας, χρησιμοποιώντας στατιστικά εργαλεία, υπολόγισε πολύ συγκεκριμένα το 2043, λέει θα είναι το έτος που θα υπάρχει μόνο ένας αναγνώστης εφημερίδων στις ΗΠΑ. Κι όμως ο ίδιος συμπληρώνει ότι η εκδότηση είναι τόσο επιμονή που ακόμα και με έναν πελάτη θα είναι ικανή να τυπώνουν εφημερίδες. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει θάνατο της έντυπης δημοσιογραφίας της εφημερίδας, αλλά μετάλλαξή της. Δεν έχει σημασία η μορφή του χαρτιού, είτε λέγεται iPad, είτε οποιαδήποτε μορφή ψηφιακού χαρτιού. Ουσιαστικά μιλάμε για μετάλλαξη του παραδοσιακού εντύπου. Όπως κανείς δεν μπορεί να προβλέψει το θάνατο του βιβλίου, και αυτός έχει προφητευτεί πολλές φορές, έτσι και πιστεύω ότι δεν προβλέπεται και ο θάνατος της έντυπης δημοσιογραφίας. Η συγχώνευση των δύο μέσων, έντυπο και ίντερνετ, χάρη στα εργαλεία, τη δυναμικότητα και την ταχύτητα ενημέρωση του δεύτερου, θα αλλάξει θεαματικά τη μορφή του μέσου, αλλά όχι τον τρόπο που αντιλαμβάνεται ο δέκτης στην ανάγνωση της είδησης. Για να μην μακρηγορώ, κλείνω με την έκφραση που ακούγεται τελευταία περί δημοσιογραφίας των πολιτών. Ο καθένας, ας πούμε, θα μεταφέρει την είδηση. Ο καθένας ενδεχομένως να είναι η είδηση. Που το εισήγαγε ο Πότμος λίγο πριν. Δεν θεωρώ ότι είναι ικανή να παραμερίσει τους περιορισμούς της διοχέτευσης πληροφορίας από τα παραδοσιακά μέσα. Και κινδυνεύει ίσως να καταστεί γραφικότητα πριν καν τη δούμε να υλοποιείται. Πρόκειται για μια μορφή ενημέρωση που παρέχεται απευθείας από την πηγή της είδησης. Ήδη γίνεται αυτό μέσω SMS, από τα κινητά, WiFi, συνδέσεις, hotspot στο δρόμο. Το είδαμε στο Σύνταγμα να συμβαίνει. Ουσιαστικά η μετάδοση έγινε από τον ίδιο τον κόσμο που συμμετείχε. Και ουσιαστικά οι ίδιοι που μεταφέρουν την είδηση είναι και υποκείμενά της συχνά. Δηλαδή οι ίδιοι λαμβάνουν μέρος
στην είδη, στο γεγονός. Ακριβώς όμως για να μην καταστεί γραφικότητα αυτού του είδους η ειδησιογραφία, υπάρχει, εγώ πιστεύω, ένα ζήτημα για το φιλτράρισμα αυτής της είδησης. Υπάρχουν δηλαδή, υπάρχει κάποια ανάγκη δομών που το ίντερνετ δεν τις έχει. Σε αυτό μάλιστα το σημείο αξίζει να πω ως Radio Bubble πλέον. Το Radio Bubble κάνει μια τέτοια προσπάθεια αυτή τη στιγμή, δημιουργώντας το blog Radio Bubble News, το οποίο δεν είναι καινούριο. Ουσιαστικά έχει κάνει μια προσπάθεια μέσω του Twitter και είχε μεγάλη επιτυχία να στέλνουν να καταστήσει τον πολίτη τον ίδιο φορέα της είδησης. Ανεβάζω δηλαδή στο Twitter με ένα με RB News ένα, το λεγόμενο hashtag, να μεταφέρεται η είδηση κεντρικά, να πηγαίνει ουσιαστικά στο Radio Bubble στη σελίδα και να φαίνονται οι ειδήσεις όπως μεταφέρονται από το δρόμο. Ακόμα και σε αυτή τον τρόπο, τη μέθοδο, πάντα υπάρχει ένα φιλτράρισμα. Πάντα υπήρχαν ανάγκες να δεις αν η είδηση είναι πραγματική, να διασταυρώσεις πηγές κτλ. Αυτά δεν σταματάνε, δεν μπορούν να αλλάξουν αυτού του είδους οι δομές. Την Πέμπτη που μας έρχεται, κάνουμε μια τέτοια συζήτηση στο Radio Bubble, το οποίο είναι υποκράτηση 146, για όποιον το γνωρίζει, καλώντας τους πολίτες να συμμετέχουν στην προσπάθεια να θέσουμε κάποιες βασικές αρχές του RB News, δηλαδή του τρόπου αυτού μετάδοσης. Υπάρχει ήδη έτοιμη μια διακήρυξη η οποία βασίζεται αρκετά στις αρχές της έντυπης δημοσιογραφίας, SEA δηλαδή ουσιαστικά. Και καλό θα ήταν να έρθει όσο περισσότερο κόσμος να το συζητήσουμε. Και από εδώ πέρα δηλαδή κάνω το κάλεσμα. Κλείνω με δύο λέξεις για μένα που θα καθορίσουν το μέλλον της δημοσιογραφίας, της πληροφόρησης και στο ίντερνετ. Ανεξαρτησία και αυτορύθμιση. Το δεύτερο το παρέχει το ίντερνετ σε μεγάλο βαθμό. Το πρώτο είναι ζητούμενο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς τον Γαλαξιάρχη. Πριν δώσω το λόγο σε όποια ή όποιον θέλει να παρέμβει, είτε με ερώτηση είτε με τοποθέτηση, έχουμε τη χαρά να έχουμε ανάμεσά μας τον φίλο τον Άρτο Χατζηστεφάνου, συντελεστή του Τεπτόκραση και συντελεστή επίσης ενός νέου ντοκιμαντέρ στο πρότυπο που καθεώρησε το Τεπτόκραση αναφορικά με την οικονομική κρίση, και θα του ζητούσα να πει δύο λόγια σχετικά με αυτό το ντοκιμαντέρ. Έχουμε τη χαρά να είμαστε από τους πρώτους που ανακοινώνουν τέλος πάντων τα making of αυτής της παραγωγής. Αν δεν έχει αντίρρηση και ο Άρης, να μας πει δύο λόγια γι' αυτό. Είναι αυτό που λέμε, δεν είναι άσκηση, δεν μου είχαν βγει τίποτα και ξαφνικά μου πετάνε ένα μικρόφωνο σε συνθήκες, ναι, σε συνθήκες έκτακτου δελτίου. Τίποτα, νομίζω μόνο κάποια ρεπορταζιακά πράγματα θα μπορούσαμε να πούμε, ότι ξαναξεκινάμε το 700.000 που είπες πριν, είναι πολύ λάθος, είμαστε στο 1,8 εκατομμύριο views στο ίντερνετ. Ξαναξεκινάμε τη δεύτερη προσπάθεια και ίσως το σημείο, για να μην κάνω απλώς διαφήμιση σε κάτι που θέλουμε να κάνουμε, το σημείο που αφορά τη σημερινή κουβέντα είναι το κατά πόσο το πείραμα που πραγματοποιήσαμε στο Τεπτόκραση, δηλαδή να ζητήσουμε από τον κόσμο να γίνει παραγωγός αυτής της προσπάθειας χρηματοδοτώντας ουσιαστικά, μπορεί να προχωρήσει ένα βήμα παραπέρα. Γιατί αυτό που κάναμε ήταν μισό βήμα. Αυτό που κάναμε ήταν από δική μας, αν θέλετε, τρέλα και αιμονή και κυρίως οργή με ό,τι ακούγαμε στα μέσα ενημέρωσης, τα καθεστωτικά, να δουλέψουμε τζάμπα για πάρα πολλούς μήνες. Αυτό όμως από μια πλευρά εναλλακτικής δημοσιογραφίας που φιλοδοξεί να χρηματοδοτείται από πολίτες αλλά να στηρίζει επαγγελματίες δημοσιογράφους, είναι αποτυχία κατά έναν τρόπο. Δηλαδή δεν έχει ολοκληρώσει την πορεία του στο να δείξει μπορεί ο κόσμος να στηρίξει μια επαγγελματική δημοσιογραφία από ανθρώπους που θα ζουν από αυτό και δεν θα είναι μια συνέχεια της δουλειάς τους. Εδώ έχω αρκετές διαφορές, τις οποίες θα μπορούσαμε να συζητήσουμε και μετά με αρκετούς ομιλητές για τη δημοσιογραφία των πολιτών. Βεβαίως είναι καλοδεχούμενη και βεβαίως είναι
ένα στοιχείο του μέλλοντος στη δημοσιογραφία. Μπορείς όμως να πεις ότι θα αρκεστούμε σε αυτήν, Πότμο? Μήπως το γεγονός ότι οι φωτογραφίες το Δεκέμβρη του 2008 που έμειναν και έκαναν την είδηση με το όπλο ήταν από έναν επαγγελματία φωτογράφο που κουβάλαγε πάνω του 15.000 ευρώ εξοπλισμό. Μήπως ακόμα και το Ντετόκραση δεν είναι εν τέλει όπως πολλοί το παρουσίαζαν μια δουλειά. Συγγνώμη που δεν σας κοιτάζω, είναι για να μην μικροφωνίζει το ηχείο. Δεν είναι μια δουλειά μιας παρέας, όσο και αν θα θέλαμε να είναι και όσο και αν περάσαμε υπέροχα γιατί ήμασταν μια παρέα, αλλά είναι δουλειά ανθρώπων ενός επαγγελματία μοντέρ, επαγγελματιών δημοσιογράφων, επαγγελματιών που δούλεψαν στην προώθηση. Νομίζω ότι χρειαζόμαστε επαγγελματίες δημοσιογράφους και το πείραμα θα είναι να δούμε αν μπορούμε να αμφισβητήσουμε τους κυρίαρχους μηχανισμούς χρηματοδότησης των κυρίαρχων μέσων ενημέρωσης και να απευθυνθούμε σε εσάς. Να πούμε να στηρίξετε εσείς την επόμενη δημοσιογραφία, όχι όμως αναθέτοντας δουλειές σε πολίτες, θα το κάνουν και αυτό, αλλά χρηματοδοτώντας επαγγελματίες δημοσιογράφους. Και νομίζω αυτό είναι το επόμενο βήμα που θα πρέπει να κυνηγήσουμε. Γιατί τα λέω όλα αυτά, θα βάλουμε στον Ντετόκραση στα λεφτά που θα ζητήσουμε για το επόμενο και ένα πολύ μικρό ποσό για τους μισθούς μας. Εκεί ήθελα να καταλήξω, δεν καταλαβαίνετε. Δεν, όλα τα άλλα είναι άσχετες φιλολογίες. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο λόγος σε εσάς από εδώ και στο εξής. Νομίζω έγινε μια καλή συζήτηση. Βλέπω ένα χέρι να σηκώνεται. Υπάρχει άλλο? Ελείψη άλλου στο πρώτο χέρι. Α. Ναι, έλα, πότε μου. Εντάξει, στο πρώτο χέρι έχει το λόγο. Εάν κάποιος μας έλεγε ότι μετά από κάποια χρόνια οι άνθρωποι δεν θα περπατάμε και θα κυκλοφορούμε μόνο με αεροπλάνα, τι θα λέγατε για αυτή την άποψη? Είναι λογική ή παράλογη? Κατά τη γνώμη μου είναι παράλογη. Και θέλω να πω ότι πριν από χιλιάδες χρόνια οι άνθρωποι μόνο περπατάγαμε. Κάποτε δαμάσαμε το άλογο και κάναμε τις μετακινήσεις με άλογο. Κάποια στιγμή εφευρέθηκε το ποδήλατο, μετά το αυτοκίνητο, το αεροπλάνο, το μηχανάκι και σήμερα οι άνθρωποι κυρίως περπατάμε, υπεύουμε, πηγαίνουμε με αυτοκίνητα, με αεροπλάνα. Έχω την αίσθηση ότι μάλλον το ίδιο θα γίνει και με τα μέσα της επικοινωνίας. Δεν έχω την αίσθηση ότι κάποιο θα χαθεί, είτε είναι αυτό το βιβλίο, είτε είναι η εφημερίδα ή το περιοδικό. Και αν μου επιτρέπετε, και λόγω της επαγγελματικής μου ιδιότητας, ψυχολόγος, ψυχοθεραπευτής, έχω την αίσθηση ότι μερικές φορές λέμε κάποιες απόψεις αγνοώντας ποια είναι η νευρολογική μας υποδομή. Πώς λειτουργεί ο εγκέφαλός μας? Ο ανθρώπινος εγκέφαλος έχει σχηματιστεί μέσα από εκατομμύρια χρόνια. Δεν είναι κάτι που αλλάζει από τη μια μέρα στην άλλη ή από τη μια δεκαετία στην άλλη. Τα σύγχρονα μέσα επικοινωνίας κατά κάποιο τρόπο δεν είναι συμβατά απόλυτα με τις λειτουργίες του ανθρώπινου εγκεφάλου. Και δεν είναι τυχαίο ότι εκπαιδευόμαστε για να τα χρησιμοποιούμε και ειδικά οι μεγαλύτερες ηλικίες δεν μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν. Θα ήθελα αυτό να το πάρουμε υπόψη, ότι δεν μπορούμε να αγνοούμε το πώς λειτουργεί ο ανθρώπινος εγκέφαλος. Ούτε έχω την αίσθηση ότι το βιβλίο όσοι το διαβάζουμε το διαβάζουμε για συναισθηματικούς λόγους, αλίμονο. Όμως για σκεφτείτε πώς θα ήταν και η ζωή μας χωρίς συναισθήματα. Εγώ έχω την αίσθηση ότι η ζωή μας χωρίς συναισθήματα είναι μια δεξιά ζωή. Δηλαδή μια ζωή που έχει μόνο έναν ορθολογισμό, συμφέρον και χρήμα. Θα ήθελα στη συζήτηση να αναφέρω και ένα ζήτημα, μάλλον ένα ερώτημα. Μήπως τα σύγχρονα μέσα επικοινωνίας μας απομονώνουνε?
αντί να συναντηθούμε και να πιούμε ένα καφεδάκι, επικοινωνούμε από τη μια άκρη της γης στην άλλη μέσω ενός μηχανήματος. Ερωτευόμαστε μέσα από ένα μηχάνημα, κάνουμε σεξ μέσα από τα μηχανήματα. Αυτό έχω την αίσθηση ότι μας οδηγεί σε αδιέξοδα και πρέπει να σκεφτούμε και την ανεξέλεκτη χρήση τους. Και το τελευταίο, πώς νομίζετε ότι λειτουργεί πιο δημιουργικά ο ανθρώπινος εγκέφαλος, διαβάζοντας ένα βιβλίο ή λειτουργώντας ένα μηχάνημα? Σας ευχαριστώ πολύ. Τόσο από τις ερωτήσεις, τις παρεμβάσεις, όσο βρισκόμαστε εδώ, υπάρχουν παρεμβάσεις και ερωτήσεις και από το διαδίκτυο. Ο Πότιμος, νομίζω, έχει κάποιες από αυτές, σας μας τις πει. Μεταφέρω κάποια σχόλια χρηστών που παρακολουθούν τη συζήτηση. Ένα σχόλιο αφορά την τοποθέτησή σου, Θόδωρε, του 40, με το ψευδόνυμο, ένα ψευδόνυμο τέλος πάντων. Λέει, δεν ξέρω, ίσως. Λέει, πω φετιχισμός, πολύς φετιχισμός με το αντικείμενο που λέγεται εφημερίδα. Και αμέσως μετά σχολιάζει αυτά που ακούω από αριστερούς μέχρι στιγμής για το διαδίκτυο, δεν είναι καθόλου ενθαρρυντικά. Δεν μπορώ, απλώς μεταφέρω, δεν μπορώ να ξέρω ακριβώς τι εννοεί. Μεταφέρω κάποιες τοποθετήσεις. Ένας άλλος χρηστής, ο Ντες, λέει, κάτι δεν πάει καλά. Η δύναμη των ερασιτεχνικών μέσων είναι ο πολλής κόσμος που είναι παντού και όχι οι λίγοι που τραβάνε το κουπί. Και έρχεται και κουμπώνει και μια παρατήρηση της Ζακού που ήταν εδώ χθες, που λέει πιο κάτω ότι από τη συζήτηση χάνεται λίγο το κεντρικό χαρακτηριστικό του διαδικτύου, που είναι η αμφίδρομη σχέση των μελών τους, των μελών του. Και αυτό αλλάζει πολύ τη σχέση με την ενημέρωση. Δηλαδή, και εδώ συμφωνώ, θα επεκταθώ λίγο, γιατί εδώ συμφωνώ και εγώ ότι σκεφτόμαστε πολύ με το κλασικό παράδειγμα δημιουργός, παραγωγός της είδησης και καταναλωτής της είδησης. Είναι χιλιοϊπωμένο, το ξέρω, να γινόμαστε νέες. Ήταν το θέμα της χθεσινής συζήτησης αυτό, τα εναλλακτικά δίκτυα. Και θα είναι πολύ μεγάλη συζήτηση αν θίξουμε για αυτό το θέμα. Και ο Giant λέει, δεν χρειάζεται να είναι παθητικοί οι αναγνώστες, δεν χρειάζεται να αξιολογούμε απαραίτητα εμείς τις πληροφορίες. Ο πρώτος πληθυντικός είναι γιατί ο Giant, όπως και εγώ και άλλοι, είμαστε στην ομάδα, την διαχειριστική ομάδα του Omnia TV. Και άλλη μια παρατήρηση πάλι από το Giant, ο κόσμος πρέπει να μάθει να αξιολογεί μόνος του κάθε πληροφορία. Λοιπόν, καλησπέρα. Δεν είναι ακριβώς τοποθέτηση, είναι ένας συνδυασμός για να καταλήξουμε σε ερώτηση. Έτσι, στον κύριο Μιχόπουλο, αν δεν κάνω λάθος. Λοιπόν, Πέτρο, πόσο είπαμε, 90%, 9 στους 10 Έλληνες παρακολουθούν τηλεόραση και ενημερώνονται από εκεί? 8. Εντάξει, εγώ σου βάζω έναν ακόμα, γιατί πλέον με την κρίση δεν κάνουμε, οι περισσότεροι ίσως δεν κάνουν τίποτα άλλο, το να κάθονται στον καναπέ τους και να παρακολουθούμε τις ώρες τηλεοπτικό πρόγραμμα και περιμένοντας ότι ίσως θα πληροφορηθούν και 5 πράγματα. Αν δεχθούμε την περασμένη Κυριακή, ταυτόχρονα είχαμε να συμβαίνει το εξής. Αφενός, ένα κανάλι μόνο με την είσοδο μιας ομάδας ατόμων που ήθελε να διαδηλώσει τα αιτήματά της, αυτό ήταν το γεγονός που δεν μπορούσε να προκαθοριστεί, η είσοδος δηλαδή σε αυτό το κανάλι, πώς αυτό το κανάλι δεν αποδέχεται ότι εκείνη τη στιγμή είναι ταυτόχρονα και είδηση, κατεβάζει ρολά, σβήνει κάμερες, κατεβαίνουν τα μικρόφωνα. Παρόλα αυτά όμως, ορισμένοι εκ των στελεχών του, είτε ήταν δημοσιογράφοι, είτε ήταν διοικητικό προσωπικό, είτε ήταν ακόμα και στελέχη της διοίκησης, επέλεξαν το μέσο εκείνο που μπορούσε να τροφοδοτήσει ένα πολύ μικρότερο υποσύνολο, το 44% όπως ακούσαμε νωρίτερα, στο διαδίκτυο, προκειμένου να πληροφορηθεί ότι εκεί, στην ΕΡΤ, γίνεται κατάληψη από ομάδα φοιτητών. Στην αρχή κάποιοι μετέδωσαν αναρχικών. Άρα δηλαδή είχαμε ήδη ένα πρώτο φάουλ, να το πω, σε σχέση με την τριπλέτα μεσότητα, εγκυρότητα, πληρότητα της είδησης. Και παρόλα αυτά, θα έλεγα στανικά, επέμενε το παραδοσιακό μέσο να μην μεταδίδει την είδηση, παρότι, ξαναλέω, ταυτόχρονα ήταν και η είδηση, το ίδιο το μέσο, και υπήρχε
και το περιεχόμενο σε ό,τι αφορά την προβολή, τη διεκδίκηση των συγκεκριμένων αιτημάτων. Η ερώτηση λοιπόν είναι εύλογη. Εδώ μιλάμε για επαγγελματισμό, μιλάμε για μια παραδοσιοκρατία που όντως αντιλαμβάνεται το ρόλο της ή απλά υπεκφεύγει και αποχαιρετά ίσως και ένα μέλλον το οποίο ίσως δεν της ανήκει. Ευχαριστώ πολύ. Μέχρι να σηκωθούν και άλλα χέρια, να παρέμει ο Θόδωρος ο Μιχόπουλος. Καταρχήν την ιστορία με την ΕΝΤ, εγώ δεν ήμουν επάνω εκείνη την ημέρα, την παρακολούθησα όμως και εγώ από το Twitter και με τηλέφωνα συναδέλφων. Πράγματι η πρώτη είδηση που ήρθε από το Twitter, δεν θυμάμαι τώρα ποιος την είχε, ήταν να μιλάει για αναρχικούς. Και στη συνέχεια διορθώθηκε από παιδιά που ήταν στην ΕΝΤ δημοσιογράφους. Και τα Twitter τα έβγαζαν δημοσιογράφοι της ΝΕΤ. Κανένας έλεγχος της διοίκησης, τουλάχιστον είδα εγώ από κανένας έλεγχος της διοίκησης και από οτιδήποτε. Το αν κάτι από τη... αν θα διέκοπτε το πρόγραμμα η ΝΕΤ, το έχει ξαναγίνει αυτό με τη Μαρία Τιχούκλη παρουσιάστρια. Δεν θυμάμαι τώρα ποιοι είχαν μπει εκείνη τη φορά. Αν θα μετέδε ή όχι στη συνέχεια το δελτίο ειδήσεων, ήταν θέμα της διοίκησης της ΕΡΤ. Δεν ήταν ούτε θέμα των δημοσιογράφων ή οτιδήποτε. Και στη συγκεκριμένη φάση και σε παρόμοιες που μπορούν να συμβούν, δεν μπορούν οι δημοσιογράφοι να παρέμβουν και να πούνε ανοίγουμε το στούντιο και κάνουμε εμείς δελτίο ειδήσεων όπως εμείς το θέλουμε. Για να μιλάμε πραγματικού. Εκτός και αν συμμετάχει στην κατάληψη, ξέρει πέντε μηχανήματα, τα βάλει μπροστά, κάνει μετάδοση που δεν είναι τόσο εύκολα τα πράγματα, γιατί υπάρχει ένα master control που είναι κλειδωμένο, που μπαίνει με κωδικούς και πάει λέγοντας. Και άρα δεν μπορεί να κάνει μετάδοση, ας έχει καταλάβει τα πάντα, μπορεί να πέσει μαύρο, ας το πούμε έτσι. Και άρα ήταν ευθύνη της διοίκησης αν θα παίξει την είδηση ή δεν θα παίξει. Το Twitter και τα καινούργια μέσα βοήθησαν τους φοιτητές στο να γίνει γνωστή η είδησή τους και έγινε γνωστή από επαγγελματίες πάλι δημοσιογράφους. Γιατί τα παιδιά που ήταν εκεί που είχαν άλλο σκοπό, δεν ήταν το πρώτο μήνυμά τους να δείξουν τι γίνεται αυτή στην ΕΡΤ. Θέλαν να παρέμβουν, να κάνουν τη δήλωση και να παίξουν το δελτίο ειδήσεων. Άρα το τράβημα των φωτογραφιών, τα Twitter και τα τηλέφωνα έγιναν από επαγγελματίες δημοσιογράφους που λειτουργήσαν δημοσιογραφικά, επαγγελματικά, αριστερά όπως θέλετε, πέστε το. Αλλά δεν μπορούσαν βέβαια να διακόψουν τη ροή του προγράμματος και να μεταδώσουν την είδηση. Είναι αδύνατο να γίνει αυτό σε οποιοδήποτε κανάλι. Τώρα γιατί μπαίνουν στην ΕΡΤ και δεν μπαίνουν σε ιδιωτικά κανάλια, νομίζω ότι είναι. Το καταλαβαίνετε, έτσι. Το ένα έχει τρομακτική ασφάλεια για να μπει σε οποιοδήποτε από τα ιδιωτικά κανάλια. Στην ΕΡΤ η ασφάλεια έρθει εκ των υστέρων, δηλαδή. Έτσι. Τώρα κάνουμε ολόκληρα τετράγωνα για να μπούμε μέσα. Έτσι. Δεν μπαίνουμε, δηλαδή, όπως μπαίναμε από την κυρία Έσοδο, έχει κλειδώσει η είσοδος και πάμε από την πλαϊνή και πάει λέγοντας. Τώρα με αφορμή αυτό που θέλω να βάλω και ένα θέμα εγώ σχετικά με την ιεραρχία. Έχουμε άλλη ερώτηση, υπάρχει κάποιο από κάτω. Επειδή. Είπε εδώ ο συνάδελφος ο Τμότμος ότι δεν υπάρχει στο ίντερνετ ιεραρχία. Συνάδελφος, ναι. Καταρχήν, το ίντερνετ έχει ασφαλιστικές δικλείδες. Σκεφτείτε την Αίγυπτο που έκλεισαν το Twitter. Σκεφτείτε την Κίνα που έχουν κλείσει το ίντερνετ. Και σκεφτείτε τις μηχανές αναζήτησης που κάθε φορά σου βγάζουν την ίδια σειρά επιλογής. Δεν είναι τυχαία να σου βγάλει, ας πούμε, το Potmos TV, το Omnia TV, το Tade TV μπροστά. Κάθε φορά βγάζουν την ίδια σειρά. Δεν είναι τυχαία επιλογή τους. Δηλαδή την πρώτη φορά σου βγάλει το Omnia TV πρώτο, μετά σου βγάλει 25ο και μετά 1000ο. Κάθε φορά βγάζουν την ίδια σειρά. Είναι προγραμματισμένο να βγάλουν αυτό το πράγμα. Αυτά. Όσον αφορά δε την εναλλακτικές μορφές, δηλαδή δεν πιστεύω ότι το δίκτυο κάποια στιγμή θα είναι ελεύθερο και θα φτιάξουμε ένα ανεξάρτητο δίκτυο που θα δουλεύει. Αυτό είναι το πρόβλημά μου. Γιατί μπορεί το δίκτυο να καταντήσει όπως παλιά βγάζαμε τις εφημερίδες τείχου, του Τάου Τσεμπάου, όπως λεγόταν, έχω ξεχάσει και όπως λέγαμε τότε, ή να είναι τα φεϊβολάν, δηλαδή να είναι μια ανεξάρτητη φωνή ενημέρωση από το διαδίκτυο, να παίζει το ρόλο που παίζει το φεϊβολάν όταν είχαν κυριαρχία των εφημερίδων ή τις εφημερίδες τείχου που κολλάγαμε και δεν είχαμε λεφτά να βγάλουμε φεϊβολάν. Αυτό φοβάμαι ότι μπορεί να καταλήξει το διαδίκτυο για ανεξάρτητες φωνές του διαδικτύου. Να είναι μειοψηφία και να ελέγχονται πάλι. Το διαδίκτυο εννοώ να ελέγχεται από μεγάλους καναλάρκες, μεγάλους επιχειρηματίες και παλέγοντας. Αυτά.
2-3 σκόρπιες σκέψεις πάνω σε αυτά που ακούσαμε. Το πρώτο που θα πρέπει νομίζω να θυμόμαστε είναι ότι μιλάμε για εργαλεία. Δηλαδή, είτε μιλάμε για εφημερίδες, είτε μιλάμε για τηλεόραση, είτε μιλάμε για διαδικτυακή μορφή των εφημερίδων, μιλάμε για εργαλεία, τα οποία κάποιοι τα κατέχουν. Δηλαδή μην το καταντάμε το πράγμα ιδεολόγημα, ας πούμε ότι μπήκαμε στην καινούρια εποχή. Ασφαλώς δίνει η χρήση του διαδικτύου πολύ περισσότερες δυνατότητες. Δηλαδή επιτρέψτε μου, θυμάμαι το 80 όταν σκοτωθήκαν τα δύο παιδιά στην πορεία του Πολυτεχνείου. Ναι, ο Κούμης και η Κανελοπούλου. Μέχρι να το μάθουμε στην επαρχιακή πόλη που σπούδαζα, να διασταυρώσουμε με τους συντρόφους στην Αθήνα το τι έγινε. Να δουλέψουν έτσι οι εφημερίδες τύχου και ο Πολύγραφος κτλ. Να βγάλουμε τις προκηρύξεις. Μέχρι την άλλη μέρα το μεσημέρι δεν ξέραμε τι ακριβώς έγινε. Τώρα θα το ξέραμε μέσα σε 1-2 λεπτά. Σίγουρα υπάρχει αυτή η διαφορά. Δείτε όμως και την άλλη διαφορά που αναφέρθηκε, ότι μπορεί το καθεστώς να σε ξεπριζώσει από το ίντερνετ. Όμως ούτε η Γκεστάπο ούτε οι ντόπιοι κοπρίτες συνεργάτες της δεν μπορέσανε 4 χρόνια κατοχής να εμποδίσουν την επικοινωνία, την ενημέρωση, την προπαγάνδα των αντιστασιακών οργανώσεων. Έτσι. Έχει πολλές παραμέτρους και πολλές πλευρές το πράγμα. Μία παρατήρηση σχετικά με την ενημέρωση, αυτή την ενημέρωση των πολιτών μέσω του ίντερνετ. Ασφαλώς είναι πολύ σημαντική, αλλά και το θέμα του φιλτραρίσματος είναι τεράστιο. Δηλαδή και κάποιος ο οποίος ασχολείται χρόνια με το πράγμα και έχει αποκτήσει μια σχετική πείρα το πώς να φιλτράρει, ή θα πέσει σε ένα κικαιώνα καταχωρήσεων που πραγματικά θα είναι αδύνατο να το κάνει, ή θα αναλάβουν κάποιοι άλλοι να το κάνουν για λόγου του. Οπότε πάμε πάλι στο θέμα του ελέγχου. Και ένα τελευταίο, ότι το διαδίκτυο, τη δυνατότητα πρόσβασης μας την παρέχουν εταιρείες, έτσι. Τους κόμβους τους ελέγχουν εταιρείες. Δεν είναι κάτι το οποίο έτσι κινείται στον αέρα, ας πούμε, και θα μπορούμε όσο θέλουμε εμείς να το χρησιμοποιούμε. Θα μπορούμε να το χρησιμοποιούμε και μάλιστα δωρεάν όπως είναι τώρα, όσο θέλουν αυτοί. Έτσι, εμπόρευμα είναι. Μιλάμε για σχέσεις παραγωγής, μιλάμε για εργαλεία παραγωγής. Έτσι, σας ευχαριστώ. Θέλεις να πεις, Πέτρο? Συγγνώμη. Είχαμε μια κλασική περίπτωση φήμωσης. Δεν είναι θέμα αν μπορούσε ή όχι ο δημοσιογράφος να βγάλει την είδηση από τη στιγμή που, ξαναλέω, η είδηση ήταν ίδια η ΝΕΤ. Για μένα η στάση των δημοσιογράφων μέσα στο κανάλι ήταν... Εγώ, τέλος πάντων, ήμουν δημοσιογράφος της ΝΕΤ, θα ντρεπόμουν αυτή τη στιγμή λιγάκι, να πω την αλήθεια. Από εκεί και πέρα είδαμε ότι παρότι προσπάθησε να φημωθεί, να κοπεί η μεταφορά της είδησης, αυτό δεν έγινε. Και όχι μόνο δεν έγινε, αλλά σχεδόν σε πραγματικό χρόνο μάθαμε από μέσα τι συνέβαινε. Πάλι μέσω του διαδικτύου και μέσω όλων των μέσων, γιατί δεν είναι ένα ίντερνετ, τελεία. Έτσι, δηλαδή, ακόμα και αν φημωθεί το ίντερνετ, υπάρχουν χιλιάδες τρόποι διασύνδεσης. Από τα κινητά τηλέφωνα, από τις κάμερες των κινητών τηλεφώνων και πώς αυτό μπορεί να μεταδοθεί από εδώ και από εκεί. Δηλαδή θα πρέπει να πέσει μαύρο σε όλη τη χώρα. Το ίντερνετ θα υπάρχει. Η μεταφορά της ειδήσης θα γίνεται. Ακόμα και αν γίνει φραγή, δεν μπορείς να αποφύγεις τη μεταφορά της. Στο θέμα λοιπόν της ΝΕΤ είχαμε το εξής. Να γνωρίζει όλος ο κόσμος ο οποίος είχε πρόσβαση στο ίντερνετ και ενημερωνόταν από αυτόν τι είχε συμβεί, να έχει εικόνα και το χειρότερο να έχει την εικόνα των υπευθύνων του καναλιού να δίνουν το λόγο τους στα παιδιά ότι θα βγει στον αέρα το κάλεσμά τους, τα 2 λεπτά τέλος πάντων του καλέσματος που είχαν. Αυτό και μόνο δείχνει την υπεροπλία του μέσου που λέγεται ίντερνετ και των νέων τεχνολογιών και την ευελιξία η οποία πάντα θα προσπερνάει κάθε προσπάθεια φήμωσης αργά ή γρήγορα, και όσο μάλιστα εξελίσσεται το μέσο πάντα γρήγορα θα γίνεται αυτό. Στην Αίγυπτο ήταν εντελώς αποτυχημένη η προσπάθεια φήμωσης και μάλιστα βρεθήκαν και πάρα πολλοί, ας μην το αναπτύξουν πάρα πολύ, βρέθηκαν πάρα πολλοί τρόποι και γρήγορα, και την ίδια μέρα δηλαδή που έγινε η φήμωση, να μεταδοθούν οι πληροφορίες
μέσα από την πλατεία. Αυτό σε ό,τι αφορά το μέσο. Το τι σημαίνει το καινούργιο μέσο. Η διαδραστικότητα που υπόθηκε και που και αυτό είναι λίγο μαϊντανό σαν έκφραση σε ό,τι αφορά τον έλεγχο της είδησης, ναι, δεν είναι παθητικός δέκτης πλέον ο αναγνώστης στο ίντερνετ, δεν είναι ο αναγνώστης δηλαδή με την παραδοσιακή έννοια, αλλά δεν πάβει να είναι δέκτης. Τα κριτήρια και τα εργαλεία που έχει για να αξιολογήσει μια είδηση παραμένουν τα ίδια. Δεν αλλάζουν. Απλώς υπάρχει μεγαλύτερη ταχύτητα και περισσότερα μέσα για να μπορεί να διασταυρώσει και να δει αν αυτό που έλαβε σαν πληροφορία ισχύει. Και μην ξεχνάμε βέβαια ότι στο ίντερνετ ο αναγνώστης και όχι καταναλωτής έχει εντελώς διαφορετικές συνήθειες. Διαβάζει αποσπασματικά. Παίρνει μικρά κομμάτια. Κινείται συνέχεια. Δεν είναι σαν την εφημερίδα η οποία συνδυάζεται με το καφέ και την ανάγνωση και μιας μεγάλης ανάλυσης και μιας επιφυλίδας και το να λύσω και να σταυρόλεξω εν είδη, ας πούμε, ιεροτελεστίας. Το ίντερνετ σταματάω, ανοίγω το κινητό μου, εκείνη τη στιγμή θέλω να μάθω κάτι και το μαθαίνω εκεί που βρίσκομαι. Πολύ συγκεκριμένο. Ή κάθομαι μπροστά και κάνω... διαβάζω 10 σελίδες, 15 σελίδες και τσιμπάω από μία φράση ή ένα βίντεο ή ένα ηχητικό. Είναι εντελώς διαφορετικός ο τρόπος. Αυτά. Έχει ζητήσει ο Νίκος. Κακός είσαι, άνοιξε ένα... Νικόλα. Κάτσε να πω. Ένα, κάτσε. Λοιπόν, θα ήθελα δύο παρατηρήσεις έτσι να πω σε μια κουβέντα. Ερχόμενος εδώ είχα στο μυαλό μου ότι παρότι εισαγωγικά ο Δημοσθένης προσπάθησε να κρατήσει κάποιες αποστάσεις, θα ακούσω το κήρυγμα του τέλους του γραπτού λόγου. Διότι εδώ δεν ακούσαμε το κήρυγμα του τέλους των εφημερίδων. Ακούσαμε το κήρυγμα του τέλους του γραπτού λόγου, το οποίο επί τη ευκαιρία το έχει κάνει πράξη η κυρία Διαμαντοπούλου στις μέρες μας. Ούτε βιβλία στέλνει στα σχολεία και ο Ψυχάρης μοιράζει DVD για να μαθαίνουν τα παιδιά γράμματα. Μπορεί να είναι καραγκιόζικα αυτά, να είναι ανέκδοτα όπως τα κάνουν αυτοί, αλλά η ίδια η παραδοχή ότι μπορούμε να φύγουμε από τις αρχές του ορθολογικού πολιτισμού, του γραπτού πολιτισμού και να πάμε σε καταστάσεις οι οποίες θα μας ανοίξουν σε άλλες περιπέτειες, είναι σημαντικό να το συνειδητοποιήσουμε. Ο φίλος που μίλησε νωρίτερα, ο ψυχολόγος, έθεσε ένα πρόβλημα. Ουσιαστικά έθεσε το πρόβλημα του μακρού ιστορικού χρόνου. Ότι δηλαδή υπάρχουν γεγονότα όπως είναι η διαμόρφωση του γραπτού πολιτισμού που δεν υπακούν στις συμβάσεις 10, 20, 30, 40, 50 χρόνων. Έχουν να κάνουν με γενικότερες διαμορφώσεις και του ανθρώπινου οργανισμού και του πολιτισμού. Περίπου σαν τα γεωλογικά φαινόμενα. Το λέω αυτό διότι αν αφήσουμε την κατάκτηση της ανθρωπότητας που είναι ο γραπτός πολιτισμός σε αντιλήψεις οι οποίες θεωρούν ότι με την αποσπασματική και επιφανειακή και ανεξέλεγκτη ενημέρωση μπορεί να υποκαταστήσεις ένα σύστημα κριτικής σκέψης και αντιμετώπισης των γεγονότων, τότε αυτό δεν οδηγεί σε μια ελευθεριακή κουλτούρα, οδηγεί σε έναν ολοκληρωτισμό. Ήταν χαρακτηριστικά τα όσα είπε νωρίτερα ο συνάδελφος για το πώς διαβάζουν οι χρήστες του ίντερνετ. Αυτός είναι ένας τρόπος που υπηρετεί την κυρίαρχη ιδεολογία. Είναι χαμένη η ηγεμονία για οποιαδήποτε κριτική σκέψη, αν έτσι νομίζουμε ότι διαβάζει σήμερα και έτσι διαβάζει δυστυχώς ο πολίτης. Και έτσι ενημερώνεται ο πολίτης. Η ενημέρωση θέλει κόπο. Και η ενημέρωση θέλει κόπο και ως παραγωγή και ως συμμετοχή. Διότι η ενημέρωση έχει στοιχείο παραγωγής. Δεν υπάρχει ενημέρωση, παίρνω τηλέφωνο και λέω είδα αυτό, πες το. Όχι, αυτό δεν είναι ενημέρωση. Αυτό είναι μια μετάδοση πληροφορίας, αληθούς, ψευδής
και το ψευδής έχει να κάνει όχι με την συνείδηση την πραγματική, αλλά και την ψευδή συνείδησή σου. Έτσι νομίζω ότι είδα, έτσι νομίζω ότι άκουσα και μεταφέρω ένα γεγονός ή μεταφέρω μια φήμη. Αυτό δεν είναι δημοσιογραφία, δεν είναι ενημέρωση. Η δημοσιογραφία και η ενημέρωση θέλουν διασταύρωση, θέλουν έλεγχο μιας πληροφορίας. Αλλιώς, εντάξει, πατάμε στο Twitter μια είδηση και νομίζουμε ότι αυτό είναι είδηση. Το λέω διότι χρειάζεται να υπάρχει μια δημοκρατική ιεραρχία στη λειτουργία των μέσων ενημέρωσης. Δεν λέω να ελέγχονται το κεφάλαιο, αλλά δεν είναι μόνο αυτή η εμπειρία της ανθρωπότητας στον έλεγχο. Υπάρχει και δημοκρατικό έλεγχο και δημοκρατική ιεραρχία. Μη ιεραρχία σημαίνει ιεραρχία ανομολόγητων κέντρων εξουσίας. Δεν υπάρχει κάτι στις προσωπικές ακόμα σχέσεις που να μην έχει στοιχείο μιας υπόρρητης ιεραρχίας. Συνεπώς, όλη αυτή η φιλολογία, ότι όλοι θα γίνουμε δημοσιογράφοι, ότι όλοι θα μπορούμε να διαβάζουμε διατρέχοντας τις σελίδες του ίντερνετ και να ενημερωνόμαστε, ότι όλοι θα μπορούμε να ζούμε μια ανιεράρχητη κατάσταση μέσα σε ένα σκληρά ιεραρχημένο κοινωνικό περιβάλλον κιόλας, είναι μια ψευδαίσθηση που οδηγεί σε ολοκληρωτισμό. Ας το πάρουμε υπόψη μας. Ευχαριστώ. Έχει ζητήσει μια παρέμβαση ο Τάσος Κωστόπουλος. Προσθέτωση σε διαφορετικό ίσως τόνο αυτό που είπε ο Νίκος ο Φίλης. Θα ήθελα να είδα τη μισή συζήτηση να πάρω υπόψη μου να βάλω δύο προβληματισμούς σε σχέση με το συμβάν που μάει. Το συμβάν ήταν η είσοδος στην ΕΡΤ, αυτή ήταν η πραγματική είδηση ή ήταν το τι συμβαίνει στα πανεπιστήμια. Θέλω να δω δηλαδή αν το συμβάν είναι ότι 40 φοιτητές μπουκάραν στην ΕΡΤ, το οποίο μπορεί να διαβαστεί και στο ότι η ΕΡΤ είναι αφύλακτο αμπέλι και άρα θέλει καλύτερη περιφρούρηση και αλλαγή μέτρων, όπως μας είπε ο Μιχόπουλος. Αυτή ήταν η είδηση. Αυτή είναι η μίνιμουμ είδηση. Το λέω από μια εμπειρία. Υπάρχει ένα είδος ειδήσεων που είναι τα συμβάντα. Στα συμβάντα, όντως το ίντερνετ, επειδή είναι πιο χαοτικό, υπάρχει αυτή η αυθύντρομη σχέση κλπ., μπορεί να είναι ακριβέστερο. Δηλαδή, άμα δεν είμαι σε μια διαδήλωση και μάθω ότι κάτι έγινε, το να κοιτάξω, να διαβάσω το IndyMedia, όλα τα postings, μετά από μια εμπειρία ενός χρόνου που διαβάζω και συγκρίνω και με αυτά που έχω δει ο ίδιος, μπορεί να με πληροφορήσει καλύτερα ίσως από το ρεπορτάζ και τη Αυγή και τη Ελευθερωτυπία και των Νέων και των Ρεύθων και τη Καθημερινή για το τι συνέβη στη διαδήλωση. Ενδεχομένως. Εκεί στα Εξάρχεια γίνονται μπάχαλα ένα βράδυ και έχεις καλύτερη εικόνα. Γιατί γράφουν 40 άνθρωποι, διασταυρώ, μπορεί είναι σαν να κάνεις ένα ρεπορτάζ από μόνο σου. Πλην όμως, όταν πας στα σοβαρότερα ζητήματα, και τα σοβαρότερα ζητήματα είναι η ανάλυση. Η ανάλυση δεν μπορεί να γίνει από απλούς παρατηρητές. Μπορεί να βγει μια αποκάλυψη του τι συμβαίνει σε έναν εργασιακό χώρο πολύ συγκεκριμένο. Αλλά δεν μπορεί να βγει μια ανάλυση του τι συμβαίνει. Αυτή χρειάζεται δυστυχώς επαγγελματίες και εδώ συμφωνήσαμε με τον Χατζη Στεφάνου. Ότι χρειάζεται άνθρωπο που θα κάτσει επαγγελματικά να δουλέψει, να φάει μέρες, εβδομάδες, μήνες για να μπορέσει να το δουλέψει. Μπορεί να υπάρξουν σπάνιοι, και αυτό να δούμε στο ίντερνετ, ποια είναι η βασική πηγή πληροφόρησης πέρα από τα συμβάντα. Η βασική πληροφόρηση είναι ο γραπτός τύπος. Είναι ένας τεράστιος κανιβαλισμός των εφημερίδων και των άλλων, οι οποίοι αναπαράγονται από blog σε blog με τη μορφή του copy-paste. Στην ουσία δεν έχουμε παραγωγή ανάλυσης διαφορετική. Και έχουμε από κάτω ένα chat ή κάποια πολύ συμπαθητικά σχόλια τα οποία υπάρχουν. Δηλαδή ακόμα και το Red Notebook, το οποίο έχει μια εξαιρετική δουλειά κατά τη γνώμη μου, προσπαθεί να είναι μια επαγγελματική δομή. Προσπαθεί. Και στο βαθμό που θα μπορούσε να είναι, θα μπορούσε να δουλέψει κιόλας. Αυτό νομίζω. Δηλαδή να μην. Και επίσης να μην θεωρούμε ότι το ίντερνετ είναι. Η ανωνυμία εξασφαλίζει πολύ σκληρές σχέσεις εξουσίας. Θα θυμίσω μια μικρή λεπτομέρεια. Πριν από 2-3 χρόνια, στην εφημερίδα του Λάος γράφτηκαν τα συγχαρητήρια στο τμήμα της νεολαίας, στο δημιουργικό τμήμα της νεολαίας του Λάος, το οποίο συντονίζει μια πλειάδα blogs, τα οποία οργανώνουν ένα πολύ μεγάλο μέρος πληροφόρησης που βγαίνει σήμερα στον κοινωνικό χώρο. Είναι προφανές, όπως τα έχει μελετήσει, ότι υπάρχουν άνθρωποι που δουλεύουν 8 ώρα με επαγγελματική σχέση ως δίθεν blogs, με μια γκάμα που ξεκινάει από αναρχοεθνικιστές μέχρι κανονικούς ναζί. Και τα οποία το ένα παραπέμπει στο άλλο και οργανώνεται, είναι μια πάρα πολύ οργανωμένη δομή για όποιον την προσέξει κάπως. Ο Δημοσθένης είχε αποπειραθεί πριν από μερικά χρόνια, τον ίδιο στοχοποιήθηκε να κάνει μια πρώτη δουλειά και δεν είχε κυκλοφορήσει σε email. Είναι μια πολύ σκληρή δομή η οποία δεν φαίνεται. Επίσης υπάρχουν άλλες δομές επαγγελματικές και επίσης θα ήθελα να δούμε και λίγο και ποια είναι η ηγεμονία στο διαδίκτυο. Ποια είναι η εμβέλεια, ας πούμε, των δικών μας μέσων και ποια είναι η εμβέλεια του τροχτικού και των αντίστοιχων πραγμάτων.
Σημαίνει φοιτητές του κινήματος, γνωστοί μου, όταν ήθελαν να στήσουν το. Το πρώτο πράγμα που βάζουν είναι το τροχτικό, αν είσαι 20 χρονών. Που βάζαν πριν σκοτωθεί ο κιόλας. Αυτό. Και είναι δομές, και αν εγώ ήμουν σήμερα επιχειρηματίας και πιστεύω ότι εδώ υπάρχει κρίση του τύπου του γραπτού, δεν θα επένδυα σε εφημερίδα. Θα επένδυα σε μια σκοτεινή δομή, δήθεν ανώνυμη, η οποία δεν δέχεται μηνύσεις, γιατί πρέπει να το παρακάνει και να επέμβει εισαγγελέας, η οποία δεν θα φαίνεται, θα μπορεί να κάνει γκρίζα προπαγάνδα και η οποία θα ήταν πολύ πιο φθηνή. Δίνει μια πάσα ο Τάσος για ορισμένες σκόρπιες σκέψεις στο κλίμα όσων υπόθηκαν, αλλά και σε μια προσπάθεια να είμαστε λίγο πιο συνεπείς ως προς τον τίτλο, δηλαδή η μάχη για την ιδεολογική ηγεμονία μετά το τέλος των εφημερίδων. Δεν μπορούμε να μιλάμε για ηγεμονία αν δεν μιλάμε για ένα συλλογικό διανοούμενο, δηλαδή για ένα συλλογικό οργανωτή αυτής της ηγεμονίας. Άρα, χωρίς να έχει κανείς φετιχισμό ως προς τα μέσα, έντυπο, εφημερίδες δηλαδή κυρίως, ή διαδίκτυο, το ερώτημα είναι ποιος είναι σήμερα ο επαρκέστερος, ο πιο αποτελεσματικός, ο πιο κρουστικός, ο πιο κέριος συλλογικός οργανωτής αυτής της ηγεμονίας. Σε μια προσπάθεια να συνεχίσω λίγο μια κεντριστική τοποθέτηση, τέλος πάντων, μια προσπάθεια να είμαστε ακριβώς στη μέση. Αυτό ήταν το σκεπτικό, αυτή ήταν η λογική αυτής της σημερινής συζήτησης. Θα πω ορισμένα παραδείγματα. Το πρώτο παράδειγμα έχει να κάνει με το Δεκέμβριο του 2008. Όσοι είδαμε πώς οργανωνόταν εκείνη την περίοδο ο δημόσιος διάλογος, είμαστε μάρτυρες μιας πανσπερμίας διαδικτυακών ιστοσελίδων, web TV, site, προσωπικών blog, συλλογικών blog και ούτω καθεξής, τα οποία μπορούσαν με έναν αυθεντικό τρόπο, ακριβώς γιατί φτιάχνονταν από ανθρώπους που είχαν συμμετοχή ή ίδιοι βιωματική εμπλοκή στο τι συνέβαινε το Δεκέμβρη, μπορούσαν να καταθέτουν ένα υλικό εξαιρετικά ενδιαφέρον και να δίνουν μία από τα μέσα, τέλος πάντων, εικόνα του τι συνέβαινε. Έχω όμως τη γνώμη, βλέποντας και έχοντας μελετήσει και στο Πανεπιστήμιο το πώς οργανωνόταν εκείνη την περίοδο ο δημόσιος διάλογος, έχω τη γνώμη ότι με την εξαίρεση του indie media, όσο σημαντικού αλλά και όσο χαοτικού μέσου για εκείνη την περίοδο, με την εξαίρεση λοιπόν του indie media, κανένα μέσο δεν είχε εκείνη την περίοδο τη δυνατότητα να κάνει ό,τι έκανε ένα πρωτοσέλιδο του Ελεύθερου Τύπου, που γύρω στις 8 ή 9 Δεκέμβρη του 2008 έβγαινε με ένα διασκευασμένο ισοκράτη στο πρωτοσέλιδό του και έλεγε ότι έχουμε καταντήσει τη δημοκρατία μια οχλοκρατία και εν πάση περιπτώσει πρέπει το κράτος να παρέμβει και να βάλει μια τάξη στο όλο μπάχαλο. Κανένας λοιπόν, ούτε ο Σαραντάκος, ούτε το indie media, ούτε διάφορα προσωπικά ή συλλογικά blog, δεν μπορούσαν να έχουν την επίδραση που είχε ένα αναρτημένο στα περίπτερα, δηλαδή στα μάτια εκατοντάδων χιλιάδων και ίσως και εκατομμυρίων πολιτών διερχόμενων από περίπτερα, δεν μπορούσε λοιπόν να έχει την επίδραση που είχε ένα αναρτημένο πρωτοσύλλητο στο περίπτερο κανένα site, όσο πολλά και αν ήταν αυτά. Αυτό είναι η μία πλευρά. Η άλλη πλευρά είναι, νομίζω, ότι έγινε στις 15 Ιουνίου. Που στις 15 Ιουνίου, με τη συζήτηση για το μεσοπρόθεσμο, υπήρχαν από τις 12 το μεσημέρι μέχρι και τις 8 το βράδυ 3 ή 4 σενάρια για το ποιο θα ήταν η κυβέρνηση για τους επόμενους μήνες. Κυβέρνηση Πασόκ, κυβέρνηση Πασόκ Νέας Δημοκρατίας, συγκυβέρνηση ή προσφυγή στις κάλπες. Εκείνη τη στιγμή, λοιπόν, μέσα σε μία μέρα, καμία εφημερίδα δεν μπορούσε να κάνει ότι θα έπρεπε να κάνει ένα οργανωμένο και με επαγγελματική δομή, και σε αυτό συμφωνώ με τον Τάσο, ένα οργανωμένο διαδικτυακό μέσο το οποίο πρώτον θα έδινε την πληροφόρηση του τι συμβαίνει και για το ποιο σενάριο τέλος πάντων θα είναι το επικρατέστερο, αλλά και θα υποστήριζε την ενημέρωση, την πληροφορία δηλαδή, με μία ανάλυση για το τι σημαίνει για το τι σημαίνει η επικράτηση του ενός ή του άλλου σενάριου. Αυτό η Αυγή ή η Ελευθεροτυπία ή ο Ελεύθερος Τύπος δεν έχει δυνατότητα να το κάνει. Προσπαθώ λοιπόν να πω ότι και στη μία και στην άλλη περίπτωση θα πρέπει να έχουμε επίγνωση των ορίων των μέσων. Δεν έχει σημασία, κατά τη γνώμη μας, και γι' αυτό οργανώσαμε αυτή τη συζήτηση, δεν έχει σημασία μια αυτοδικαίωση των γενεών ή των μέσων του ενός σε βάρος του άλλου για το ποιο μπορεί να πάει καλύτερα σε σχέση με το αντίπαλό του. Και νομίζω ότι αν από τη μια πλευρά είχαμε να μιλάμε με όρους διαδικτύου για την υπεροπλία και για την επικράτηση μιας λογικής τροκτικού, ευτυχώς που υπήρχε το Ντεπτόκραση, και να πούμε ότι και η αριστερά μπορεί να κάνει πράγματα στο διαδίκτυο ποιοτικά και μεγάλες εμβέλειες και μεγάλες, τέλος πάντων, και έγκυρα, αλλά και με μια δυνατότητα να διασπαρούν σε μεγάλο εύρος, αυτό από τη μία,
Από την άλλη, πρέπει να πούμε ότι για μας, για το δικό μας το χώρο, για το χώρο του κοινωνικού μετασχηματισμού, της αντίστασης και της αλληλεγγύης, είναι εξαιρετικά μεγάλο πλήγμα, μη συγκρίσιμο με την εξαφάνιση οποιοδήποτε blog και οποιασδήποτε ιστοσελίδας, είναι εξαιρετικά μεγάλο πλήγμα και το γεγονός ότι δεν υπάρχει ομάδα του ιού, και το γεγονός ότι στην Καθημερινή και στο Sky φωνές όπως του Άλλη του Χατζηστεφάνου δεν υπάρχουν πια, και το γεγονός ότι το συγκρότημα Λαμπράκι αποψηλώνεται από φωνές όπως του Γιάννη του Χάρη και όχι μόνο, που, είναι που αφήνουν ένα κενό δυσαναπλήρωτο, τόσο δυσαναπλήρωτο όσο στο ίντερνετ ακόμα τουλάχιστον δεν μπορούμε να σκεφτούμε μια απουσία, δεν μπορούμε να σκεφτούμε μια αναλογία, εν πάση περιπτώσει, της έλλειψης ενός τέτοιου μέσου συγκρίσιμη με τα παραδοσιακά μέσα. Πριν κάνω μια μικρή τοποθέτηση, απλά να μεταφέρω ότι το κοινό που παρακολουθεί έχει λίγο ντύφρι άξι με αυτά που ακούστηκαν πριν από λίγο. Καταρχήν, εγώ θα ήθελα να τοποθετηθώ ως προς δύο πράγματα. Πρώτον, το κοινό του διαδικτύου. Ναι. Κάποιο φαντασιακό κοινό που ακούει. Θα το πω βεβαίως. Ποιο κοινό έχει φριάξει? Αυτό που ακούει από το σπίτι του μακριά? Το κοινό σε μια πολιτική συζήτηση που υπάρχει και πολιτική αντιπαράθεση χρειάζεται σωματικότητα. Χρειάζεται πολιτική επιλογή συμμετοχής. Κάθομαι σπίτι μου, ακούω και φριάτω και φρύτω ή λέω ζήτω. Δεν είναι κοινό. Είναι καταναλωτής. Το κοινό λοιπόν αυτό παρεμβαίνει επίσης, γιατί του δίνουμε λόγο να παρεμβαίνει, και υπάρχουν οι εξής τοποθετήσεις. Η ανάλυση, λέει ο Εξάρχειας Γκόστ, βγαίνει με το διάλογο και η επαγγελματική ανάλυση μοιάζει σαν να λέμε επαγγελματικός διάλογος. Όσο για την ανωνυμία, η ανωνυμία είναι τρόπος έκφρασης και το τρολάρισμα επίσης. Η Βέντ τοποθετείται και λέει: θα προτιμούσα μια συζήτηση στρογγυλής τραπέζης παρά παράθεση απόψεων χωρίς ανάλυση. Και υπάρχουν πάρα πολλά άλλα σχόλια. Εγώ θα ήθελα να τοποθετηθώ πάνω σε δύο ζητήματα. Πρώτον, με έκπληξη ακούω ότι το διαδίκτυο είναι το τέλος του γραπτού λόγου, ενώ είναι ουσιαστικά η κυριαρχία του γραπτού λόγου. Έτσι, δηλαδή, στο διαδίκτυο υπάρχουν όλα τα μέσα, τα πολυμεσικές μορφές πληροφορίας, όπως βίντεο, ήχος, φωτογραφία. Πλην όμως αυτά δεν είναι τόσο γρήγορα στην πρόσληψη όσο το κείμενο. Δηλαδή πρέπει να έχει κάποιος χρόνο να αφιερώσει για να δει τις φωτογραφίες ή το βίντεο ή να ακούσει ένα ηχητικό. Το κείμενο κυριαρχεί στο διαδίκτυο, ο γραπτός λόγος κυριαρχεί, και μάλιστα βελτιώνεται από τη χρήση του διαδικτύου, όπως έχουν αποδείξει πάρα πολλές έρευνες. Πέρα από τα κυτρινίστικα δημοσιεύματα που βλέπουμε κάθε τρεις και λίγο, α, οι νέοι γράφουν γκρίκλεις, α, έτσι, α, αλλιώς. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η χρήση του Twitter, στο οποίο είναι απίθανη η χρήση γκρίκλεις. Κανείς δεν γράφει σχεδόν γκρίκλεις, όλοι γράφουν σωστά ελληνικά και τονούμενα. Ο Αλαφούζος είναι ένα. Ναι, ο Γιάννης Αλαφούζος είναι ίσως από τους λίγους χρήστες που γράφουν γκρίκλεις στο ίντερνετ. Ο Εξάγγελος τοποθετείται και λέει: κατανοώ την ανησυχία της εργαζόμενης στον τύπο αριστεράς, όμως δεν νομίζω ότι θα μπορέσει να επιβάλλει τα εξουσιαστικά της μέσα στο διαδίκτυο. Συγγνώμη, παιδιά, αυτό είναι να μεταφέρω άποψη με την οποία δεν απέχω και πάρα πολύ. Το δεύτερο στο οποίο θα ήθελα να τοποθετηθώ επίσης, σε αυτά που είπε ο κύριος Φίλης νωρίτερα, είναι ότι μου κάνει εντύπωση ότι αναφέρθηκε σε ιεραρχικές δομές, κατά τα άλλα δημοκρατικές, και ότι έχει δει η ανθρωπότητα ιεραρχικές δομές μη κυριαρχικές. Δεν έχω υπόψη μου κανένα τέτοιο παράδειγμα ιστορικά. Όλες οι ιεραρχικές δομές κατέληξαν στη φυσική τους εξέλιξη, στο να γίνουν κυριαρχικές, εξουσιαστικές δομές επιβολής. Για μένα πάντα το πρόβλημα είναι όταν υπάρχουν μόνιμες δομές επιβεβλημένες από τα πάνω ή από τα κάτω, και από τα κάτω όταν επιβάλλονται κάποια στιγμή γίνονται πάνω που έχουν άλλους από κάτω. Είναι ακριβώς, ακριβώς. Φυσικά, φυσικά, φυσικά. Φυσικά.
Ακριβώς. Όχι, δεν είναι ιεραρχία, γιατί δεν υπαγορεύει, στους χρήστες τι να γράψουν. Το μόνο που κάνει η διαχειριστική ομάδα στο Omnia είναι να διορθώνει, ας πούμε, ορθογραφικά ή κεφαλαία ή τέτοια πράγματα. Διαφωνώ ως προς το ότι αυτό είναι μορφή εξουσίας, πλην όμως μπορεί να απαντήσει ο κύριος Φίλης αν θέλει. Το μικρόφωνο όντως είναι εξουσιαστική δομή, αλλά είναι η μορφοποίηση του πάνελ τέτοια, της μορφής της συζήτησης, δεν καθόμαστε όλοι μαζί να συζητήσουμε. Και αυτό αναιρεί και την αντίρρηση του κυρίου Φίλη για το τι είναι κοινό. Εσείς εδώ είστε κοινό, δεν έχουμε καμιά σωματική επαφή, δεν συζητάμε, μας ακούτε. Έρχεται ένας-ένας και τοποθετείτε κατά παραχώρηση της εξουσίας. Βλέπω το χέρι του Τάσου του Κωστόπουλου, αλλά έχει ζητήσει και ο Στερβετάς, νομίζω, να μιλήσει. Νίκο. Επειδή ο Τάσος ξαναμίλησε, ο Νίκος, και αν δεν υπάρχει άλλος, ο Τάσος ευχαρίστως. Νίκος Στερβετάς είναι δημοσιογράφος της εποχής. Δεν θέλω να μιλήσω, ούτε έχω κάτι σημαντικό να πω. Απλώς ήθελα να πω ότι μου στείλε μήνυμα ένας φίλος μου και είπε ότι διαφωνεί με όλα αυτά. Μόνο αυτό. Έλα, Τάσο. Επειδή αγρίεψα λίγο με αυτό που άκουσα, καταρχήν δεν είναι η πρώτη κριτική που άκουσα σε αυτή τη σχέση της ανωνυμίας, ήταν αντιεξουσιαστική. Έχει βγει ένα κείμενο από τον δεξιωστικό χώρο ενάντια στη σχέση Indymedia και έλεγε μάλιστα χαρακτηριστικά ποιος είναι ο τύπος που μιλάει στο απέναντι, ανώνυμα. Είναι ο σύντροφος, είναι ο άσχετος, είναι ο ψαγμένος, είναι ο χαφιές, είναι το αφεντικό σου, ποιος είναι, δεν ξέρεις. Δεν ξέρω ούτε ποιος είναι ο Angel Ξάρχια, όπως έλεγε, ούτε η κυρία Βεν. Είναι άνθρωποι, μη άνθρωποι. Εδώ πέρα βλέπω ότι ο Σταφετάς είναι ο σύντροφος, ο κύριος που μίλησε πριν. Βλέπουμε τις φάτσες, ξέρεις ότι τον ξανά έχεις δει, τον έχεις στην πορεία και μην ξέρεις ποιος είναι. Ή δεν τον έχεις δει ποτέ σου, ή ρωτάς τον παραδίπλα ποιος είναι αυτός που μιλάει, ή τον βλέπεις και μπάσεις με δώσεις μια οντότητα του τι είναι αυτό που λέει και πώς οργανώνεται. Η ανωνυμία πιστεύω ότι είναι το τέλος της πολιτικής συζήτησης. Είναι το προβοκάρισμά της. Ένα χαρακτηριστικό πράγμα. Επί χρόνια στο Indymedia, τα πρώτα χρόνια, όταν δεν υπήρχαν ακόμα τα τσάτ της ακροδεξιάς, υπήρχε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του κοινού, το οποίο εμφανιζόταν ως πατριώτες αντεξουσιαστές ή πατριώτες αντιπεριελιστές. Χρειάστηκε μια μικρή προβοκάτσια από κάποιον άγνωστο, πάλι ανώνυμα, έτσι, για να καταλάβουμε μετά από κάποιο σημείο ότι ήταν η Χρυσή Αυγή και 10 οργανώσεις ακροδεξιάς οι οποίες ψαρεύαν μέσω Indymedia. Η συζήτηση υπάρχει ακόμα στο Indymedia και μπορείτε να διαπιστώσετε. Το είχα υποψιαστεί προσωπικά όταν έλεγα ότι η ελληνική εργατική τάξη γραφόταν με κεφαλαία όπως γραφόταν στα νεολαίστικα της Χρυσής Αυγής. Υπήρχε κάποιο λαγκάζ, δηλαδή κάποια ορολογία κομματική, η οποία περνούσε και ο μη ειδικευμένος, αυτούς που δεν ασχολιόταν και καλά έκανε βεβαίως με το τι γράφουν τα φασιστικά έντυπα, γιατί δεν ήταν επαγγελματίας να την ψάχνει τη δουλειά. Δεν καταλάβαινε ότι αυτός που μίλαγε ανωνύμως ως σύντροφος, στην πραγματικότητα ήταν εχθρός. Είναι πολύ διαφορετικό πράγμα. Επίσης, είναι πάρα πολύ ατομιστική νομίζω σχέση. Είναι κοινό. Δεν είναι κοινό. Είναι καταναλωτές και δεν ξέρεις και καν τι καταναλωτές. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνο το να δώσουμε υπόσταση σε σκιές. Δεν έχουν καμιά λιγότητα. Και θα πω και κάτι απλό. Στην κινητοποίηση την τελευταία σερβία που είχα υπόψη του κινήματος την περασμένη άνοιξη, δηλώσαν 3.000 άνθρωποι που θα κατεβούν σε συγκέντρωση. Κατεβήκαν καλιά 150, όλοι οι μέλη οργανώσεων ενάντια στον εφελευθερισμό κλπ. Αν δούμε πόσοι δηλώναν εδώ στο Σύνταγμα συμμετοχή σε διάφορες κινητοποιήσεις ή πόσοι δηλώναν και σε άλλες. Στη Χαρά Νικοπούλου στον Εύρο, στα αποχαιρετιστήρια. Δηλώσαν 5.500, 6, 7.000, 10, δεν θυμάμαι, συμμετοχή. Πήγαν 30 άνθρωποι. Δηλαδή είναι μια μη κοινότητα αυτό το πράγμα, το I like, I don't like. Είναι καλό μέσο για να μας πληροφορήσει κάποια πράγματα γρήγορα, αλλά μην του δίνουμε και πάρα πολύ μεγάλη σημασία, ιδίως ως μηχανισμό πολιτικής οργάνωσης. Δύο διευκρινήσεις, μάλλον λίγο για τους μηχανισμούς του ίντερνετ. Πρώτα απ' όλα, με το θέμα της ανωνυμίας. Το ίντερνετ δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι είναι ένα virtual μέσο. Ο κύριος Φίλης είπε κάτι πολύ σημαντικό περί επαφής σωματικής. Δεν υπάρχει πρόσωπο, ας πούμε, μέσω του διαδικτύου. Όντως δεν υπάρχει πρόσωπο μέσω του διαδικτύου. Είναι ευθύς εξ αρχής ένας
πλασματικός κόσμος πίσω από τον οποίο όμως βρίσκονται πραγματικοί κόσμοι, βρίσκεται ο πραγματικός κόσμος. Επίσης υπάρχει ένα άλλο στοιχείο που έχει να κάνει με το πώς γίνεται η επαφή μέσω του διαδικτύου. Να μην υπησέλθω σε ψυχολογικούς όρους τέλος πάντων. Πραγματικά οι άνθρωποι που επικοινωνούν μέσω του ίντερνετ ακριβώς επειδή δεν βλέπουν τον άλλον, δεν έχουν άμεση επαφή, τείνουν πολλές φορές να βγάζουν κομμάτια του χαρακτήρα του και συμπεριφορές που δεν τις έχουν στις κοινωνικές συναναστροφές τους. Ωστόσο, το ίντερνετ δίνει μια πολύ μεγάλη δυνατότητα, αυτό που λέγαμε διαδραστικότητα, να μπορώ να έχω, να συνομιλήσω με αυτόν που μου γράφει. Δηλαδή να έχω την άποψη τη δική μου ως αναγνώστη, να την δει αμέσως αυτός που δίνει το μήνυμα. Για παράδειγμα, εγώ όχι γαλαξιάρχης που γράφω, έχω την επιφυλίδα σε μια εφημερίδα και γράφω τις φοβερές και τρομερές, ας πούμε, απόψεις μου. Ουσιαστικά τις επιβάλλω στον αναγνώστη. Δεν γνωρίζω ποια είναι η άποψή του, δεν έχουμε καμία επικοινωνία μεταξύ μας. Εγώ μπορώ να λέω ότι θέλω. Στο ίντερνετ αυτό δεν γίνεται. Και αν γίνεται, έχει κάποια όρια. Αυτό που λέγατε πριν για κάποια σχολιάκια από κάτω, λοιπόν, αυτά τα σχολιάκια είναι αυτά που κάνουν και τη μεγάλη διαφορά. Επίσης θα συμφωνήσω και θα πω άλλη μια φορά αυτό που είπε ο Πότμος για το θέμα του γραπτού λόγου. Το ίντερνετ είναι η αποθέωση του γραπτού λόγου. Όχι μόνο κατά βάση είναι γραπτό, αλλά δίνει τη δυνατότητα σε ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούσαν με άλλον τρόπο να εκφραστούν γραπτός, να έχουν ένα μέσο και που τους προσφέρει πρόσβαση σε πάρα πολύ κόσμο, πρώτον, και δεύτερον, όλοι είναι ίσοι. Δεν υπάρχει κάποιος στο blogging, ας πούμε, συγκεκριμένα, που είναι καλύτερος ή πιο αξιόπιστος ή πιο ωραίος ή πιο φοβερός και τρομερός από κάποιον άλλον. Όλοι είναι ίδιοι. Όλοι έχουν την ίδια δυνατότητα και την ίδια έκταση όσο οι ίδιοι κρίνουν να γράψουν και να εκφραστούν και έχουν την ίδια έκθεση απέναντι στο κοινό. Δεν υπάρχει πρώτη σελίδα, δεύτερη σελίδα, 20η σελίδα. Δεν υπάρχει ένα μονόστιλο θαμμένο σε μία γωνία. Υπάρχει διεύθυνση, μπαίνω, βλέπω τα ίδια πράγματα, διαβάζω με την ησυχία μου και έχω και συναλλαγή με αυτό που τα γράφει. Επειδή η ώρα έχει πάει 11 παρά 10 και η συζήτηση είναι εξαιρετικά ενδιαφέρουσα, αλλά έχει και κάποιους περιορισμούς όπως τα πάντα, υπάρχει κάποιο χεράκι που θα θέλει να πει 5 πράγματα, αλλιώς να πάμε σε ένα κλείσιμο. Υπάρχουν από το Όμνια σχολιασμοί ή ερωτήσεις, Λουκά? Ναι, εγώ δυστυχώς δεν έχω καλή σύνδεση εδώ. Εγώ ήθελα να πω, και όχι εν είδη κλεισίματος, αυτό εναπόκειται στους συντελεστές του πάνελ, ότι από τη μία με βρίσκει να διαφωνώ μια λογική μεταϊδεολογική και μετακυριαρχική, μεταηγεμονική, που λέει ότι στο ίντερνετ είναι αδύνατο να υπάρχει κυριαρχία και είναι αδύνατο να υπάρχει ηγεμονία. Μια λογική δηλαδή που δίνει έμφαση στις δυνατότητες, αλλά δεν βλέπει τους περιορισμούς και δεν βλέπει τις ιεραρχήσεις που ανεξαρτήτως των προθέσεών μας μοιραία υπάρχουν. Είναι πολύ διαφορετικό ένας διάβλος που να αντιστοιχεί σε ένα αστικό μέσο και μεγάλο μέσο ενημέρωσης να διατυπώνει έναν ισχυρισμό και πολύ διαφορετικό να το κάνει ένας προσωπικός blogger. Νομίζω ότι ως αυτό είναι αυταπόδεικτο. Με βρίσκει λοιπόν να διαφωνώ και μια τέτοια λογική, αν θέλετε τεχνολογικά οπτιμιστική, ένας συντηρητικός αγγελισμός. Από την άλλη, με βρίσκει να διαφωνώ και μια λογική η οποία, δεν ξέρω, φαίνεται να μην παίρνει υπόψη της μια συζήτηση που στη δική μου τη λογική τουλάχιστον μας έρχεται από τη συζήτηση περί φαντασιακών κοινοτήτων στα συμφραζόμενα της συζήτησης περί εθνικισμού και Benedict Anderson, της συζήτησης περί φαντασιακών κοινοτήτων δηλαδή ανθρώπων που βλέπουν τους εαυτούς τους να θέλουν να είναι μέρος μιας κοινότητας, χωρίς παρόλα αυτά να έχουν ιδωθεί μεταξύ τους, μια ιδιότητα όμως συνανίκην, τόσο υλική, όσο την ξέρουμε από τους εθνικούς πολέμους. Μπορεί ο κάτοικος της Κομωτινής να μην έχει ιδωθεί ποτέ με τον κάτοικο του Ηρακλείου της Κρήτης. Αυτό δεν εμποδίζει κανέναν από τους δύο όμως να ισχυρίζονται και να είναι έτοιμοι να πεθάνουν γι' αυτό ότι είναι μέρος της ίδιας κοινότητας. Τηρουμένων των αναλογιών, δεν λέω ότι είναι το ίδιο, τηρουμένων όμως των αναλογιών, νομίζω ότι το ίδιο συμβαίνει και στο διαδίκτυο. Ότι υπάρχει δηλαδή μια λογική συνανίκην, ενδεχομένως στην Ελλάδα όχι τόσο αναπτυγμένη όπως
με άλλα μέσα τέλος πάντων ή με άλλες κοινότητες. Υπάρχει ωστόσο μια κοινότητα που ισχυρίζεται και το υπηρετεί τέλος πάντων με την παρουσία της στο ίντερνετ, δημιουργώντας, σχολιάζοντας, παίρνοντας μέρος στο δημόσιο διάλογο, ισχυρίζεται ότι αποτελεί μέρος μιας κοινότητας και αυτό το πράγμα έχει μια υλικότητα. Το γεγονός δηλαδή ότι, και εγώ διαφωνώ με αυτό, ότι ένα μέρος της αριστερής μπλογκόσφαιρας διατυπώνει περίπου τον ισχυρισμό ότι η κρίση είναι μια ιστορία αθνοκρατικών ανταγωνισμών, η Γερμανίδα Μέρκελ και εμείς οι πτωχοί πλυντήμοι οι Έλληνες που είμαστε θύματα της παντοκρατορίας των Γερμανών που θέλαν να μας κάνουν παράρτημα της Γερμανίας. Το γεγονός λοιπόν ότι υπάρχει μια τέτοια κοινότητα που αναγνωρίζει τον εαυτό της σε μια τέτοια ανάποψη, την οποία την χοντροέκοψα ομολογώ, έχει υλικές συνέπειες, έχει μια υλικότητα. Είναι πραγματικό δηλαδή, ανεξαρτήτως της λογικής μας, ανεξαρτήτως της κριτικής μας για το πόσο οφείλει να διεξάγεται ο δημόσιος διάλογος, εντούτοις αυτό το πράγμα παράγει αποτελέσματα και παράγει υλικά αποτελέσματα. Και αυτοί που δουλεύουν τόσο στα έντυπα όσο και στο ίντερνετ, οφείλουν, αν μη τι άλλο, να παίρνουν υπόψη αυτή την πραγματικότητα. Σαν μικρή παρέμβαση, εμβαλωματικά αυτό. Αν δεν υπάρχει άλλη παρέμβαση από κάτω ή ερώτηση ή τοποθέτηση. Α, υπάρχει, έλα. Ναι. Καλησπέρα. Θα ήθελα λίγο να πω κάποια πράγματα στον κύριο Φίλη και στον κύριο Κωστόπουλο, επειδή για να είμαι ειλικρινής διακρίνω μία τεχνοφοβία. Θέλω να πω ότι κατά την άποψή μου τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, δηλαδή οι bloggers, μπορούν να καταγράψουν μία μαρτυρία ίσως, όχι τόσο ένα ρεπορτάζ σε επαγγελματικού επίπεδο όπως μπορεί να κάνει ένας δημοσιογράφος. Αυτό δεν διαφωνώ. Όμως αυτές οι μαρτυρίες μπορούν να γίνουν από μόνες τους είδηση ή να συνδιαμορφώσουν τις ειδήσεις που παρουσιάζουν τα καθεστωτικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Δηλαδή, είδηση, ας πούμε, είναι ότι ο κόσμος κατέβηκε σε μία πορεία. Είναι μαρτυρία να πάω εγώ να τραβήξω, ας πούμε, μία γιαγιά η οποία είναι μέσα στα αίματα από τους αστυνόμους και αυτή η μαρτυρία να γίνει είδηση για την αστυνομική καταστολή. Οπότε, μην το υποτιμάμε τόσο, δηλαδή, γιατί αυτό το είναι καταναλωτές του καναπέ οι οποίοι μεταδίδουν ειδήσεις από το ίντερνετ ακούστηκε λιγάκι υποτιμητικό και πόσο μάλλον όταν τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης έχουν παίξει ρόλο στις αραβικές εξεγέρσεις. Μην ξεχνάμε ότι ο Καντάφη είχε απαγορεύσει τους δημοσιογράφους να αναμεταδίδουν και όλες οι ειδήσεις δηλαδή γινόντουσαν από το Twitter και το Facebook. Είναι πια μια περίοδος, πιστεύω, αλλαγών γενικά. Ευχαριστώ πολύ. Αν δεν υπάρχει άλλη τοποθέτηση ή ερώτηση από κάτω και είναι και προχωρημένη η ώρα 11 παρά 10, να δώσω το λόγο σε όποιον από τους ομιλητές και ομιλήτριες θα ήθελα να έχει μια δευτερολογία και σιγά σιγά να κλείσουμε. Δεν υπάρχει καμία προθυμία για δευτερολογία. Νομίζω ότι ιτήθηκε ο βολονταρισμός μου. Εντάξει, να σας ευχαριστήσουμε θερμά όλους και όλες για το γεγονός ότι μείνατε μέχρι την τελευταία στιγμή εδώ και να πω ότι αύριο μετά τις 8 υπάρχει προγραμματισμένη από το φεστιβάλ μια συνάντηση blogger για να δούμε την πρόκληση της συνέργειας.